Ας σου πω για εμάς, για μένα, για την Κατερίνα. Είμαι η Έλενα, η ήσυχη, η σταθερή. Μεγάλωσα σε μια μικρή παραθαλάσσια πόλη κοντά στη Θεσσαλονίκη και ήμουν πάντα αυτή που έφτιαχνε ό,τι χαλούσε. Η μαμά έλεγε ότι είχα κόλλα στις φλέβες μου και ίσως είχε δίκιο. Όταν έφυγε ο μπαμπάς, ήμουν εγώ που κράτησα το χέρι της μαμάς ενώ έκλαιγε. Και αργότερα, όταν η μαμά αρρώστησε, ήμουν εγώ που καθόμουν στο προσκέφαλό της, ενώ η Κατερίνα περπατούσε νευρικά έξω, πολύ ανήσυχη ή πολύ φοβισμένη για να μείνει ακίνητη. Η Κατερίνα είναι διαφορετική από μένα σε όλα. Εγώ είμαι προσεκτική, εκείνη είναι ατρόμητη. Εγώ σχεδιάζω, εκείνη πηδάει. Είναι μαγνητική, ο τύπος του ανθρώπου που μπαίνει σε ένα δωμάτιο και το φωτίζει χωρίς καν να προσπαθήσει. Οι άνθρωποι έλκονται από αυτήν σαν πεταλούδες από τη φλόγα, συμπεριλαμβανομένου και εμένα. Ακόμα και τώρα, μετά από όλα όσα συνέβησαν, ένα μέρος μου θέλει να πιστέψει στη μαγεία της, σε εκείνη τη σπίθα που την έκανε να φαίνεται άπιαστη. Αλλά τελευταία άρχισα να αναρωτιέμαι πόσο από αυτή τη λάμψη είναι αληθινή και πόσο είναι απλός καπνός. Ο θείος μας ο Νίκος είναι μια εντελώς διαφορετική ιστορία. Είναι απότομος, τραχής, ο τύπος του ανθρώπου που λέει αυτό που σκέφτεται χωρίς να το ωρεοποιεί. «Έλενα», μου είπε κάποτε μετά το θάνατο της μαμάς, «δεν μπορείς να συνεχίσεις να κουβαλάς το βάρος όλων των άλλων. Κάποια μέρα θα σπάσεις». Τότε δεν του έδωσα σημασία, αλλά τώρα τα λόγια του αντιχούν στο κεφάλι μου. Αυτό εννοούσε. Είδε κάτι που εγώ δεν είδα. Ή μήπως είδε ακριβώς αυτό που δεν ήθελα να παραδεχτώ. Ότι η Κατερίνα έχει έναν τρόπο να χρησιμοποιεί τους ανθρώπους, ακόμα και αυτούς που την αγαπούν περισσότερο. Και μετά είναι η Ελένη, η ξαδέρφη μας, η μεσολαβήτρια. Αυτή είναι που μου στέλνει μηνύματα αργά το βράδυ, με νέα για την Κατερίνα. Αυτή που προσπαθεί να εξομαλύνει τις ρογμές μεταξύ μας. «Δεν είναι τελείως κακιά, Ελένα», μου είπε κάποτε, με απαλή αλλά σταθερή φωνή. «Ξέρεις ότι σε αγαπάει». «Το ξέρω». Μερικές φορές νιώθω ότι η Κατερίνα αγαπάει περισσότερο την ιδέα του να έχει μια αδελφή παρά εμένα. Σαν να είμαι ένας χαρακτήρας στην ιστορία της και όχι ένα άτομο με δικές μου ελπίδες, φόβους και όνειρα. Αλλά το θέμα με την Κατερίνα είναι το εξής. Όσο και να θυμώσω, όσο και να προδώσει την εμπιστοσύνη μου, δεν μπορώ να σταματήσω να νοιάζομαι για αυτήν. Ίσως είναι επειδή είναι η αδελφή μου. Ίσως είναι επειδή βαθιά μέσα μου ξέρω ότι και αυτή είναι πληγωμένη. Κάποτε πριν από χρόνια, ξαπλώναμε στην παραλία κάτω από έναν ουρανό γεμάτο αστέρια. «Υποσχέσου μου κάτι», μου ψιθύρισε, με φωνή που μόλις ακουγόταν πάνω από τα κύματα. «Υποσχέσου μου ότι δεν θα αφήσουμε ποτέ η μία την άλλη». Τι το υποσχέθηκα. Και το εννοούσα. Τώρα όμως, αναρωτιέμαι αν οι υποσχέσεις έχουν κανένα νόημα. Γιατί εδώ είμαι, κοιτάζοντας αυτό το βίντεο, νιώθοντας σαν το έδαφος κάτω από τα πόδια μου να έχει ανοίξει. Ποια είναι πραγματικά η Κατερίνα? Ποιος είμαι εγώ, αν την αφήνω να με τραβάει έτσι? Αυτές οι ερωτήσεις στροβιλίζονται στο μυαλό μου, βαριές και αμήλικτες, καθώς κάθομαι μόνο στο διαμέρισμά μου, με το ρολόι να χτυπάει όλο και πιο δυνατά με κάθε δευτερόλεπτο που περνάει. Αν έχετε αγαπήσει ποτέ κάποιον που δοκίμασε τα όρια σας, που σας έκανε να αμφισβητήσετε όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε για την πίστη και τη συγχώρεση, τότε θα καταλάβετε γιατί αυτή η ιστορία έχει σημασία. Μείνετε μαζί μου, δεν θα το μετανιώσετε. Το διαμέρισμα φαίνεται μικρότερο απόψε, οι τοίχοι του κλείνουνε σαν να προσπαθούν να με πνίξουν. Το αχνό βουητό του ψυγείου είναι ο μόνος ήχος, ρυθμικός και μηχανικός, αλλά δεν καταφέρνει να ηρεμήσει την καταιγίδα μέσα στο κεφάλι μου. Έξω, η πόλη αναπνέει. Αυτοκίνητα περνάνε με ταχύτητα, τα λάστιχά τους σφυρίζουν πάνω στο βρεγμένο οδόστρωμα, μακρινές φωνές αντιχούν από τον δρόμο κάτω. Κάποιος γελάει, απότομα και ξαφνικά, και με κάνει να ανατριχιάζω. Αυτός ο ήχος είναι πολύ κοντά στον δικό της. Κάθομαι στο τραπέζι της κουζίνας, με το τηλέφωνο ακόμα σφιγμένο στο χέρι μου. Η οθόνη έχει σβήσει εδώ και ώρα, αλλά δεν μπορώ να το αφήσω κάτω. Τα δάχτυλά μου χαϊδεύουν αδιάφορα την άκρη του, ξανά και ξανά, σαν ένα είδος νευρικού τελετουργικού. Το φως πάνω από το κεφάλι μου τρεμοπαίζει ελαφρά, ρίχνοντας άνισες σκιές σε όλο το δωμάτιο. Είναι ένα από αυτά τα φτηνά φωτιστικά που ήταν εδώ πριν μετακομίσω και τώρα μοιάζει να με κοροϊδεύει, τρεμοπαίζοντας από την εξάντληση, όπως κι εγώ. Πάνω στον πάγκο υπάρχει μια κούπα μισογεμάτη με κρύο καφέ. Τον έφτιαξα το πρωί, όταν η μέρα ήταν ακόμα μια μέρα όπως όλες οι άλλες. Πριν το βίντεο, πριν αλλάξουν όλα. Τεντώνω το χέρι μου και το πιάνω, τυλίγοντας τα δάχτυλά μου γύρω από το κεραμικό. Είναι δροσερό στην αφή, σχεδόν ανακουφιστικό,
αλλά η πικρία του μπαγιάτικου υγρού μου ανακατεύει το στομάχι. Το αφήνω κάτω, χωρίς να πιω ούτε μια γουλιά. Ο αέρας μυρίζει ελαφρώς το αλάτι της θάλασσας, που δεν είναι μακριά, αναμειγνύεται με την υπολοιπόμενη μυρωδιά του χθεσινού δείπνου, σκόρδο και ελαιόλαδο. Θα έπρεπε να νιώθω σαν στο σπίτι μου, οικία, αλλά αντίθετα είναι γλυκανάλατη, καταπιεστική, σαν τις αναμνήσεις που κρέμονται στις άκρες του μυαλού μου. Κάθε γωνιά αυτού του χώρου κρύβει κάτι. Η βιβλιοθήκη γεμάτη με μυθιστορήματα που έχω διαβάσει εκατοντάδες φορές. Η φθαρμένη κουβέρτα στον καναπέ όπου καθόμουν με την Κατερίνα όταν έπεφτε το ρεύμα και γελάγαμε για το παραμικρό ενώ το φως των κεριών χόρευε στους τοίχους. Ακόμα και το περβάζι του παραθύρου είναι γεμάτο με μικρά κομμάτια της ζωής μου, ένα βάζο με κοχύλια που μαζέψαμε όταν ήμασταν παιδιά, μία κάρτ ποστάλ από το αγαπημένο νησί της μαμάς, μία σπασμένη κορνίζα με μία φωτογραφία μας να χαμογελάμε κάτω από τον ήλιο. Αλλά τίποτα από αυτά δεν μου φαίνεται πια αληθινό. Όχι μετά από αυτό που είδα. Για μια στιγμή σκέφτομαι να της τηλεφωνήσω. Να σηκώσω το τηλέφωνο και να καλέσω τον αριθμό της, αφήνοντας την οργή να ξεχυθεί μέχρι να μην έχει άλλη επιλογή από το να μου εξηγήσει. «Γιατί το έκανες?» θα τη ρωτούσα με τρεμάμενη φωνή. Θα μου απαντούσε καν ή θα γελούσε πάλι, απορρίπτοντάς με σαν να μην είμαι παρά μια ενόχληση. Ανταυτού μένω σιωπηλός. Η σιωπή διαρκεί τόσο πολύ που αρχίζει να βουίζει στα αυτιά μου, γεμίζοντας το κενό ανάμεσα στις καρδιακές παλμούς. Κάπου έξω ένα σκυλί γαυγίζει, σπάζοντας το ξόρκι. Εκπνέω αργά, συνειδητοποιώντας ότι κρατούσα την αναπνοή μου. Αν έχετε νιώσει ποτέ παγιδευμένοι, όχι από τις περιστάσεις αλλά από το βάρος των δικών σας ερωτήσεων, θα καταλάβετε πόσο βαρύς είναι αυτός ως στιγμή. Συνεχίστε να ακούτε, γιατί το πιο δύσκολο δεν έχει έρθει ακόμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν πρόκειται μόνο για χρήματα. Πρόκειται για εμπιστοσύνη, το είδος της εμπιστοσύνης, που δεν συνειδητοποιείς ότι δίνεις μέχρι να χαθεί. Έδωσα στην Κατερίνα τα πάντα. Τις αποταμιεύσεις μου, την πίστη μου σε αυτήν, την πεποίθησή μου ότι δεν θα με πληγώσει ποτέ. Και τώρα νιώθω σαν ηλίθιος, καθισμένος εδώ στο αμυδρό φως της κουζίνας μου, κοιτάζοντας τις ρογμές στο ταβάνι και αναρωτιέμαι πώς δεν πρόσεξα τα σημάδια. Δεν πήρε μόνο τα χρήματα από τον τραπεζικό μου λογαριασμό, πήρε κάτι πιο βαθύ, κάτι πιο δύσκολο να αντικατασταθεί. Πήρε τη σιγουριά μου, την ικανότητά μου να πιστεύω σε αυτήν ή ίσως σε οποιονδήποτε, χωρίς δισταγμό. Κάθε φορά που το σκέφτομαι, η προδοσία μου φαίνεται φρέσκια, ομή, σαν μια πληγή που δεν σταματά να αιμορραγεί. Τι κάνεις όταν κάποιος που αγαπάς μετατρέπεται σε ξένο μέσα σε μια νύχτα? Φεύγεις ή προσπαθείς να τον διορθώσεις, ακόμα κι αν αυτό σημαίνει ότι θα καταστρέψεις τον εαυτό σου στη διαδικασία. Συνεχίζω να επαναλαμβάνω την τελευταία μας συζήτηση στο μυαλό μου. «Έλενα», είπε, με απαλή και οικετευτική φωνή στο τηλέφωνο, «ξέρεις ότι δεν θα στο ζητούσα αν δεν το χρειαζόμουν». Τα λόγια της ήταν προσεκτικά, μελετημένα, σαν να τα είχε προβάρει. Ίσως να τις είχε. Εκείνη τη στιγμή είπα στον εαυτό μου ότι δεν πειράζει, ότι το να τη βοηθήσω ήταν το σωστό. Αλλά τώρα δεν μπορώ να μην αναρωτιέμαι. Τα εννοούσε πραγματικά. Μου έπαιζε από την αρχή. Δεν είναι μόνο τα ψέματα που μετρώνε, είναι ο τρόπος που διαστρεβλώνουν όλα τα άλλα. Οι αναμνήσεις που μοιραστήκαμε, οι στιγμές που νόμιζα ότι ήταν αληθινές. Μήπως γέλαγε και για αυτά, για τις νύχτες που μέναμε ξύπνοι μέχρι το ξημέρωμα, ή τα καλοκαίρια που περάσαμε κυνηγώντας τα κύματα στην παραλία. Μήπως γύριζε τα μάτια της και με έλεγε αφελής πίσω από την πλάτη μου. Και μετά υπάρχει η ενοχή. Όχι η δική της, η δική μου. Γιατί ένα μέρος μου ξέρει ότι έπρεπε να το είχα προβλέψει. Η Κατερίνα ήταν πάντα απερίσκεπτη, παρορμητική. Ζούσε για τη στιγμή χωρίς να σκέφτεται τις συνέπειες. Το ήξερα. Όλοι το ήξεραν. Γιατί λοιπόν άφησα τον εαυτό μου να το ξεχάσει? Γιατί πίστεψα ότι αυτή τη φορά θα ήταν διαφορετικά. Ο θείος Νίκος με είχε προειδοποιήσει κάποτε. «Θα σε κάψει αν την αφήσεις», μου είπε με φωνή τραχιά αλλά γεμάτη θλίψη. Δεν προσπαθούσε να είναι σκληρός, προσπαθούσε να με προστατεύσει. Αλλά δεν τον άκουσα. Τώρα κάθε απόφαση μου φαίνεται αδύνατη. Αν την αντιμετωπίσω, θα το αρνηθεί, θα κλάψει και θα με οικετεύσει να τη συγχωρήσω, κάνοντάς με να αμφισβητήσω αν είμαι εγώ ο κακός επειδή είμαι θυμωμένος. Ή ακόμα χειρότερα, θα το παραδεχτεί και θα κάνει σαν να μην έχει σημασία. «Είναι μόνο χρήματα, Έλενα», μπορεί να πει, απομακρύνοντάς το σαν να μην είναι τίποτα. Σαν να μην μου κόστισε χρόνια δουλειάς, ξενύχτια,
χαμένα δείπνα με φίλους επειδή μάζευα κάθε ευρώ, σαν να μην με άφησε να παλεύω να πληρώσω τον νίκη τον περασμένο μήνα, ενώ εκείνη γελούσε με τους φίλους της σε κάποιο καφέ. Αλλά αν μείνω σιωπηλός, τι θα γίνει? Θα προσποιηθώ ότι όλα είναι καλά. Θα θάψω τον θυμό και τον πόνο μέχρι να εξελιχθούν σε κάτι τοξικό. Μπορώ να ζήσω έτσι, γνωρίζοντας ότι με πρόδωσε και τη γλίτωσε. Και τι θα συμβεί την επόμενη φορά? Γιατί θα υπάρξει επόμενη φορά, το ξέρω την Κατερίνα. Αυτά δεν είναι τα τέλη των προβλημάτων της. Είναι μόλις η αρχή. Και να με, κολλημένη ανάμεσα σε δύο δρόμους, κανένας από τους οποίους δεν μου φαίνεται σωστός. Ο ένας οδηγεί στην αντιπαράθεση, στον θυμό, ίσως και στο να τη χάσω για πάντα. Ο άλλος οδηγεί στη σιωπή, στη μνησικακία, σε μια αργή διάβρωση του εαυτού μου. Ποιον να διαλέξω? Τι θα κάνατε στη θέση μου? Θα παλεύατε για δικαιοσύνη, για να κλείσετε αυτό το κεφάλαιο, ακόμα και αν αυτό σήμαινε να κάψετε τις γέφυρες? Ή θα καταπίνετε την περηφάνεια σας, ελπίζοντας παράλογα ότι τα πράγματα θα γίνουν όπως πριν? Γιατί αυτό είναι το θέμα. Δεν νομίζω ότι μπορούν. Ακόμα και αν την συγχωρούσα, και δεν είμαι σίγουρος ότι μπορώ, δεν νομίζω ότι θα την ξαναδώ με τα ίδια μάτια. Αυτή η χρυσή λάμψη που είχε, αυτή που την έκανε να φαίνεται άπιαστη, έχει σβήσει. Το μόνο που βλέπω τώρα είναι καπνός και καθρέφτες, οι ρογμές κάτω από την επιφάνεια. Και ίσως αυτό είναι το πιο δύσκολο, όχι η ίδια η προδοσία, αλλά το να συνειδητοποιείς ότι το πρόσωπο που αγάπησες δεν υπήρξε ποτέ πραγματικά. Ακόμα. Δεν μπορώ να σταματήσω να σκέφτομαι εκείνη τη νύχτα στην παραλία, τα αστέρια πάνω μας φωτεινά και ατελείωτα. «Υποσχέσου μου κάτι», μου ψιθύρισε, με φωνή που έτρεμε. «Υποσχέσου μου ότι δεν θα αφήσουμε ποτέ ο ένας τον άλλον». Το υποσχέθηκα. Το εννοούσα. Αλλά οι υποσχέσεις είναι εύθραυστα πράγματα, έτσι δεν είναι? Σπάνε τόσο εύκολα, ειδικά όταν τις κρατάς πολύ σφιχτά. Αν έχεις αγαπήσει ποτέ κάποιον που σε έσπρωξε στα όρια σου, που σε έκανε να αμφισβητήσεις όλα όσα νόμιζες ότι ήξερες για την πίστη και τη συγχώρεση, τότε καταλαβαίνεις γιατί αυτή η ιστορία έχει σημασία. Μείνε μαζί μου. Δεν θα το μετανιώσεις. Περνάει μια εβδομάδα πριν ξανακούσω νέα από την Κατερίνα. Όχι με μήνυμα ή email, αυτά θα ήταν πολύ απρόσωπα, πολύ απόμακρα, αλλά με ένα τηλεφώνημα. Η καρδιά μου χτυπάει δυνατά όταν το όνομά της εμφανίζεται στην οθόνη και για μια στιγμή σκέφτομαι να το αφήσω να πάει στον τηλεφωνητή. Αλλά κάτι με σταματά. Ίσως είναι η περιέργεια, ίσως είναι η ελπίδα, ή ίσως είναι απλώς η πεισματάρα πλευρά μου που αρνείται να την αφήσει να φύγει, όσο σκληρά κι αν προσπαθεί να με απομακρύνει. «Γεια σου αδερφή», λέει με ελαφρύ, σχεδόν χαρούμενο τόνο, σαν να μην τρέχει τίποτα. «Πώς είσαι?» Η ερώτηση με χτυπάει σαν χαστούκι. «Πώς είμαι?» Αλήθεια. Θέλω να της φωνάξω, να απαιτήσω απαντήσεις, να την κάνω να νιώσει έστω και ένα κλάσμα από αυτό που νιώθω. Ανταυτού, αναγκάζω τον εαυτό μου να μείνω ήρεμος, η φωνή μου σταθερή, παρά την καταιγίδα που μένεται μέσα μου. «Είμαι καλά», λέω, κάθε λέξη μελετημένη, μετρημένη. «Αλλά πρέπει να σου μιλήσω για κάτι». Ακολουθεί μια παύση στην άλλη άκρη της γραμμής, σύντομη αλλά αισθητή. Για μια στιγμή νομίζω ότι θα κλείσει, ότι θα αποφύγει τη συζήτηση όπως κάνει πάντα όταν τα πράγματα γίνονται άβολα, αλλά μετά αναστενάζει, παραιτημένη. «Εντάξει, τι είναι?» «Πρόκειται για τα χρήματα», λέω, σφίγγοντας το τηλέφωνο τόσο δυνατά που οι αρθρώσεις των δακτύλων μου γίνονται λευκές. «Μου είπες ότι ήταν για την επιχείρησή σου, ότι τα χρειαζόσουν για να ξεκινήσεις. Αλλά δεν ήταν αλήθεια, έτσι?» Άλλη μια παύση. Αυτή φαίνεται πιο μακρά, πιο βαριά. Όταν τελικά μιλάει, η φωνή της είναι πιο απαλή, με μια νότα ενοχής, ή ίσως απλώς λύπης. «Έλενα, δεν ήθελα να σε πληγώσω. Πρέπει να με πιστέψεις». «Αυτό δεν είναι απάντηση», της απαντώ απότομα, πιο σκληρά από ό,τι ήθελα. «Μου είπες ψέματα. Ναι ή όχι?» Διστάζει, και σε αυτή τη δισταγμό βρίσκω την απάντησή μου. «Ναι», παραδέχεται, με φωνή που μόλις ακούγεται. «Αλλά δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ήμουν απελπισμένη, όλα κατέρεαν και δεν ήξερα τι άλλο να κάνω. Νόμιζα ότι θα καταλάβαινες. Θα καταλάβαινα». Η λέξη βγαίνει στραγγισμένη, πικρή. «Με χρησιμοποίησες, Κατερίνα. Με κορόιδεψες. Έχεις ιδέα πώς νιώθω?» «Συγγνώμη», λέει γρήγορα, με τόνο παρακαλεστικό τώρα. «Θα σου τα ξεπληρώσω, το υπόσχομαι. Δώσε μου μόνο λίγο χρόνο». Χρόνο. Αυτό είναι το μόνο που ζητάει. Χρόνο για να διορθώσει τα λάθη της. Χρόνο για να τα βάλει όλα σε τάξη. Αλλά ο χρόνος δεν θεραπεύει τα πάντα. Όχι όταν η πληγή συνεχίζει να ανοίγει. «Δεν είναι μόνο τα χρήματα», της λέω με φωνή που σπάει. «Είναι η εμπιστοσύνη. Πώς να σε εμπιστευτώ μετά από αυτό?»
Δεν απαντά. Τι μπορεί να πει? Δεν υπάρχει δικαιολογία για αυτό που έκανε. Δεν υπάρχει δικαιολογία που θα αναιρέσει τη ζημιά. Καθόμαστε σιωπηλοί για αρκετή ώρα. Το βάρος όλων όσων δεν υπόθηκαν μας πιέζει σαν μολύβδινος ουρανός. Όταν τελικά μιλάει ξανά, η φωνή της είναι αδύναμη, εύθραυστη. Δεν περιμένω να με συγχωρέσεις. Όχι ακόμα. Αλλά σε παρακαλώ. Μην με αποκλείσεις εντελώς. Σε χρειάζομαι, Έλενα. Ακόμα κι αν με μισείς, σε χρειάζομαι. Τα λόγια της με χτύπησαν σαν γροθιά στο στομάχι. Χρειάζεται. Αυτό ήταν πάντα το ατού της. Αυτό που με έκανε να μην μπορώ να την αφήσω, όσο κι αν με πληγωνόταν. Γιατί βαθιά μέσα μου την χρειάζομαι κι εγώ, όσο θυμωμένος κι αν είμαι, όσο προδομένος κι αν νιώθω. Η σκέψη ότι θα την χάσω με τρομάζει περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Αφού κλείνουμε το τηλέφωνο, κάθομαι εκεί για πολλή ώρα, κοιτάζοντας τον τοίχο. Η συγγνώμη της φάνηκε ειλικρινής, ακόμα και γνήσια, αλλά οι συγγνώμες δεν αλλάζουν τα γεγονότα. Δεν σβήνουν τα ψέματα, ούτε ξαναχτίζουν τη χαμένη εμπιστοσύνη. Και σίγουρα δεν πληρώνουν τους λογαριασμούς. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να αγνοήσω τη μικρή σπίθα ελπίδας που παραμένει στο βάθος του μυαλού μου. Ίσως αυτή τη φορά το εννοεί. Ίσως πραγματικά θα προσπαθήσει να διορθώσει τα πράγματα. Αυτή η ελπίδα γίνεται πιο δυνατή λίγες μέρες αργότερα, όταν η Ελένη μου στέλνει μήνυμα. Η Κατερίνα μιλάει για να ξεπληρώσει τους ανθρώπους. Γράφει. Κάνει σχέδια, Έλενα. Αληθινά σχέδια. Για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, επιτρέπω στον εαυτό μου να φανταστεί ένα μέλλον, όπου τα πράγματα δεν είναι εντελώς χαλασμένα. Ένα μέλλον όπου η Κατερίνα αναλαμβάνει την ευθύνη για τις πράξεις της, όπου βρίσκουμε έναν τρόπο να προχωρήσουμε μαζί. Είναι μια εύθραυστη ελπίδα, λεπτή σαν γυαλί, αλλά είναι αρκετή για να με κρατήσει όρθια, προς το παρόν. Ωστόσο, οι αμφιβολίες παραμένουν. Κι αν είναι απλώς ένα από τα κόλπα της, κι αν λέει μόνο αυτά που θέλω να ακούσω επειδή ξέρει ότι είμαι έτοιμος να την εγκαταλείψω εντελώς, η εμπιστοσύνη δεν είναι κάτι που μπορείς να ξαναχτίσεις σε μία νύχτα, ειδικά όταν έχει γίνει κομμάτια. Και μετά είναι και η πρακτική πλευρά των πραγμάτων. Ακόμα κι αν έχει την πρόθεση να με ξεπληρώσει, και ακόμα κι αν καταφέρει με κάποιο τρόπο να μαζέψει τα χρήματα, αυτό δεν θα διορθώσει τη ζημιά που έχει κάνει. Οι άφπνες νύχτες, το άγχος, το συνεχές ερώτημα αν έκανα τη σωστή απόφαση που την εμπιστεύτηκα εξ αρχής. Αυτά τα τραύματα είναι βαθιά και δεν θα ξεθοριάσουν εύκολα. Έτσι περιμένω, χωρισμένος ανάμεσα στην ελπίδα και την προσοχή, αβέβαιος για το ποιο μονοπάτι να ακολουθήσω. Να της δώσω άλλη μια ευκαιρία ή να προστατεύσω τον εαυτό μου κόβοντας κάθε επαφή μαζί της. Κάθε μέρα φέρνει νέες ερωτήσεις, νέες αβεβαιότητες. Και κάθε βράδυ ξαπλώνω ξύπνιος, επαναλαμβάνοντας τις συνομιλίες μας στο μυαλό μου, ψάχνοντας για στοιχεία που ίσως μου ξέφυγαν. Αν έχετε αγαπήσει ποτέ κάποιον που έθεσε τα όρια σας σε δοκιμασία, αν έχετε ποτέ χρειαστεί να αποφασίσετε αν θα κρατήσετε ή θα αφήσετε, θα καταλάβετε γιατί αυτή η απόφαση φαίνεται αδύνατη. Θα ρισκάρατε τα πάντα για μια ευκαιρία εξηλαίωσης. Ή θα απομακρυνόσασταν, γνωρίζοντας ότι ίσως είναι ο μόνος τρόπος να σώσετε τον εαυτό σας. Μείνε μαζί μου. Η ιστορία δεν έχει τελειώσει ακόμα. Για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, άφησα τον εαυτό μου να αναπνεύσει. Όχι πλήρως, όχι βαθιά, αλλά αρκετά για να νιώσω μια αίσθηση ανακούφισης. Η Κατερίνα αρχίζει να στέλνει ενημερώσεις, μικρά μηνύματα που δείχνουν ότι επιτέλους αναλαμβάνει τις ευθύνες της. Σήμερα συνάντησα έναν οικονομικό σύμβουλο, γράφει σε ένα μήνυμα. Σε ένα άλλο, άρχισα να επικοινωνώ με τους πιστωτές. Θα πάρει χρόνο, αλλά είμαι αποφασισμένη. Τα λόγια της ακούγονται ειλικρινή, σχεδόν αισιόδοξα, και για μια στιγμή αφήνω τον εαυτό μου να τα πιστέψει. Η Ελένη με καλεί ένα βράδυ, με φωνή γεμάτη αισιοδοξία. Πραγματικά προσπαθεί η Ελένα, λέει. Την είδα χθες το βράδυ να καταρτίζει τον προϋπολογισμό της. Ακόμα και τον καφέ της το πρωί δεν ήπιε για να εξοικονομήσει χρήματα. Δεν πήγε για καφέ, επαναλαμβάνω, παρά τη θέλησή μου, μισογελαστή. Αυτό είναι σοβαρό. Αλλά κάτω από το χιούμορ υπάρχει μια ελπίδα που αρχίζει να γεννιέται. Μια εύθραυστη, αβέβαιη ελπίδα. Ίσως αυτό είναι. Ίσως η Κατερίνα έφτασε επιτέλους στον Αδύρ και συνειδητοποίησε ότι δεν μπορεί να συνεχίσει να τρέχει από τα προβλήματά της. Ίσως είναι έτοιμη να αντιμετωπίσει το χάος που προκάλεσε. Όχι μόνο σε μένα, αλλά και σε όλους τους άλλους που χρωστάει. Όταν μιλάμε, ο τόνος της είναι πιο απαλός, πιο στοχαστικός. Ξέρω ότι τα έκανα θάλασσα, παραδέχεται σε ένα από τα τηλεφωνήματά μας. Όχι μόνο με σένα, αλλά με τόσους πολλούς ανθρώπους. Δεν περιμένω να με συγχωρέσεις αμέσως.
αλλά θέλω να αποδείξω ότι είμαι αποφασισμένη να διορθώσω τα πράγματα. Η συγγνώμη της φαίνεται διαφορετική αυτή τη φορά. Λιγότερο αμυντική, πιο ρεαλιστική. Για πρώτη φορά, δεν προσπαθεί να δικαιολογήσει τις πράξεις της ή να ρίξει το φταίξιμο σε κάποιον άλλο. Αντίθετα, τις αναλαμβάνει. Και παρόλο που ένα μέρος μου θέλει να παραμείνει επιφυλακτικό, ένα άλλο μέρος, αυτό που πάντα πίστευε στις δυνατότητές της, αρχίζει να λιώνει. Καθορίζουμε ένα σχέδιο αποπληρωμής, με μικρά ποσά που θα μεταφέρονται κάθε μήνα μέχρι να ξεπληρωθεί το χρέος. Είναι εφικτό, ρεαλιστικό. Μου στέλνει ένα screenshot της πρώτης μεταφοράς. Ένα μικρό ποσό με την απλή περιγραφή. Το πρώτο βήμα. Όταν το βλέπω, η καρδιά μου σφίγγεται. Όχι από θυμό αυτή τη φορά, αλλά από κάτι πιο κοντά στην υπερηφάνεια. Μήπως αυτή είναι η αρχή μιας πραγματικής αλλαγής. Τα πράγματα αρχίζουν να φαίνονται πιο ελαφριά. Σταματώ να πηδάω σε κάθε ειδοποίηση, φοβούμενη τι νέα καταστροφή μπορεί να με περιμένει. Ο συνεχής κόμπος στο στομάχι μου χαλαρώνει, έστω και λίγο. Ακόμα και ο θείος Νίκος το παρατηρεί. «Φαίνεσαι καλύτερα», μου λέει ένα απόγευμα στο μεσημεριανό. «Σαν να σου έφυγε βάρος». «Νομίζω ότι έφυγε», απαντώ, εκπλήσοντας τον εαυτό μου με το πόσο αληθινό ακούγεται. Για πρώτη φορά από τότε που είδα το βίντεο, επιτρέπω στον εαυτό μου να φανταστεί ένα μέλλον όπου η Κατερίνα και εγώ δεν καθοριζόμαστε από την προδοσία και το μίσος, όπου μπορούμε να ξαναχτίσουμε τη ζωή μας, όχι ως οι αδελφές που ήμασταν, αλλά ως οι γυναίκες που έχουμε γίνει. Ωστόσο, οι αμφιβολίες παραμένουν στο πίσω μέρος του μυαλού μου, σιγανές ψίθυροι που αρνούνται να σβήσουν εντελώς. Είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό. Ή μήπως αφήνω την επιθυμία μου για ειρήνη να θολώσει την κρίση μου. Κάθε φορά που μου στέλνει ένα μήνυμα με νέα, πιάνω τον εαυτό μου να εξετάζει προσεκτικά τις λέξεις της, ψάχνοντας για ρογμές στην ιστορία της. Συναντήθηκε πραγματικά με έναν οικονομικό σύμβουλο ή απλώς έψαξε στο Google για όρους που να ακούγονται πιστικοί. Μια νύχτα την ονειρεύομαι ξανά. Αυτή τη φορά δεν γελάει, αλλά κλαίει. Στέκεται στην άκρη ενός γκρεμού και μου τεντώνει τα χέρια. «Βοήθησέ με οικετεύει, με σπασμένη φωνή. Αλλά όταν κάνω ένα βήμα προς το μέρος της, το έδαφος κάτω από τα πόδια της καταραίει και πέφτει, εξαφανιζόμενη στο σκοτάδι. Ξυπνάω μελαχανιάζοντας, με την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, αβέβαιη αν το όνειρο ήταν προειδοποίηση ή ευσεβής πόθος. Το επόμενο πρωί, βρήκα τον εαυτό μου να κοιτάζει το τελευταίο μήνυμα που μου έστειλε. «Σε ευχαριστώ που πιστεύεις σε μένα, Έλενα. Δεν θα σε απογοητεύσω». Τα λόγια της είναι ευγενικά, ειλικρινή, αλλά μου προκαλούν μία ερώτηση που δεν μπορώ να διώξω. Τι θα συμβεί αν το κάνει? Αν αυτή η νέα αποφασιστικότητα κλονιστεί υπό την πίεση, ποιος θα μαζέψει τα κομμάτια? Αν έχετε ποτέ κρατήσει την ελπίδα, ενώ φοβόσασταν την ευθραυστότητά της, θα καταλάβετε γιατί διστάζω να εμπιστευτώ πλήρως. Μπορούν οι άνθρωποι να αλλάξουν πραγματικά ή είμαστε καταδικασμένοι να επαναλαμβάνουμε τα λάθη μας? Συνεχίστε να ακούτε και σύντομα θα ανακαλύψετε αν η λύτρωση είναι τελικά δυνατή. Ακριβώς όταν αρχίζω να πιστεύω ότι τα πράγματα μπορεί να πάνε καλά, το έδαφος αλλάζει ξανά, πιο σκληρά αυτή τη φορά, πιο βίαια. Συμβαίνει ένα πρωί της Τρίτης, από εκείνα που το φως του ήλιου που μπαίνει από το παράθυρό μου μοιάζει σχεδόν σκληρό με τη χαρά του. Το τηλέφωνό μου χτυπάει στο κομοδίνο και για μία στιγμή νομίζω ότι είναι άλλη μία ενημέρωση από την Κατερίνα. Ανταυτού είναι η Ελένη, το όνομά της αναβοσβήνει στην οθόνη σαν προειδοποιητικό σήμα. «Έλενα», λέει μόλις απαντώ, με τεντωμένη κοφτή φωνή. «Πρέπει να έρθεις στην Αθήνα. Τώρα». Η επίγουσα νότα στη φωνή της με γεμίζει πανικό. «Τι συνέβη?» ρωτάω, καθισμένη ήδη στο κρεβάτι, με τον σφιγμό μου να επιταχύνεται. «Είναι η Κατερίνα», απαντά, διστάζοντας αρκετά ώστε να μου ανακατέψει το στομάχι. «Έχει μπλέξει. Πολύ». Όταν φτάνω στην Αθήνα αργότερα εκείνο το απόγευμα, η πόλη μοιάζει πιο βαριά από το συνηθισμένο. Οι δρόμοι της σφίζουν από μια ενέργεια που μου τεντώνει τα νεύρα. Η Ελένη με συναντά έξω από το διαμέρισμα της Κατερίνας, με χλωμό πρόσωπο και τα χέρια της να τρέμουν καθώς κρατάει ένα τσιγάρο. Δεν καπνίζει συχνά, οπότε το να τη δω έτσι μου λέει όλα όσα πρέπει να ξέρω πριν καν μιλήσει. «Χρωστάει χρήματα σε κάποιον επικίνδυνο», ξεφουρνίζει η Ελένη, εκπνέοντας με τρεμάμενη ανάσα. Το κογλύφει. Της τηλεφωνούν συνεχώς, την απειλούν. Και τώρα η φωνή της σβήνει, αλλά η σιωπηλή υπόνοια αιωρείται ανάμεσά μας, σαν σύννεφο καταιγίδας. Τα γόνατά μου τρέμουν, αλλά αναγκάζω τον εαυτό μου να μείνει όρθιο. Γιατί δεν μου το είπε?
Ψιθυρίζω, αν και η απάντηση είναι προφανής. Ντρεπόταν. Ή, χειρότερα, προσπαθούσε να με προστατεύσει. Όπως και να έχει, το βάρος της κατάστασης με συντρίβει. Δεν πρόκειται πια μόνο για προδοσία. Πρόκειται για επιβίωση. Μέσα στο διαμέρισμα της Κατερίνας με υποδέχεται το χάος. Λογαριασμοί είναι σκορπισμένοι παντού. Μερικοί σκισμένοι, άλλοι τσαλακωμένοι σε μπάλα. Άδεια μπουκάλια είναι στιβαγμένα στους πάγκους και ο αέρας μυρίζει μούχλα. Είναι αποπνικτικός. Καθισμένη στον καναπέ με το κεφάλι στα χέρια, φαίνεται μικρότερη, σαν να της έχουν στερήσει τη ζωή. Όταν σηκώνει το βλέμμα και με βλέπει, τα μάτια της μεγαλώνουν από ενοχή. Και κάτι άλλο. Φόβος. «Δεν ήθελα να το μάθεις έτσι», λέει με φωνή που μόλις ακούγεται. «Νόμιζα ότι θα τα κατάφερνα. Να τα βγάλεις πέρα με τι?» Την διακόπτω, με την οργή να φουντώνει παρά τις προσπάθειές μου να μείνω ήρεμος. «Νόμιζες ότι το να δανειστείς από το κογλίφους ήταν καλή ιδέα? Νόμιζες ότι το να τους πεις ψέματα και σε μένα θα έλυνε το πρόβλημα?» Η σιωπή της είναι εκκοφαντική. Για πρώτη φορά βλέπω τις ρογμές στην πανοπλία της, την ευθραυστότητα κάτω από την ανδρεία της. Δεν είναι άθικτη. Ποτέ δεν ήταν. Η Ελένη παρεμβαίνει, με ήρεμη αλλά σταθερή φωνή. «Πρέπει να το λύσουμε αυτό μαζί. Αυτοί οι άνθρωποι δεν αστειεύονται. Αν δεν δράσουμε γρήγορα...» Δεν τελειώνει τη φράση. Αλλά δεν χρειάζεται. Οι συνέπειες είναι σαφείς. Η Κατερίνα δεν διακινδυνεύει μόνο τον εαυτό της. Διακινδυνεύει όλους όσους την αγαπούν, συμπεριλαμβανομένου και εμένα. Εκείνο το βράδυ, αφού φεύγει η Ελένη, η Κατερίνα και εγώ καθόμαστε σιωπηλοί, με την ένταση μεταξύ μας τόσο έντονη που θα μπορούσε να κοπεί με μαχαίρι. Τελικά, εκείνη σπάει τη σιωπή. «Συγγνώμη», ψιθυρίζει, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό της. «Δεν ήθελα να συμβεί τίποτα από όλα αυτά. Το ορκίζομαι. Το συγγνώμη δεν τους αποζημιώνει», λέω με κενή φωνή. Αλλά ακόμα και καθώς τα λόγια βγαίνουν από το στόμα μου, μισώ το πόσο κρύα ακούγονται. Γιατί βαθιά μέσα μου ξέρω ότι δεν είναι εξ ολοκλήρου δικό της λάθος. Είναι το αποκορύφωμα ετών κακών αποφάσεων, απερίσκεπτης συμπεριφοράς και ενός συστήματος που εκμεταλλεύεται ανθρώπους σαν κι αυτήν. Ανθρώπους που είναι απελπισμένοι, ευάλωτοι, πρόθυμοι να κάνουν ό,τι χρειαστεί για να επιβιώσουν. Ωστόσο, η πραγματικότητα της κατάστασης με πιέζει σαν μολύβι. Πώς μπορούμε να αντισταθούμε σε ανθρώπους που λειτουργούν εκτός νόμου, που δεν θα διστάσουν να μας βλάψουν αν τους εμποδίσουμε? Κάθε επιλογή φαίνεται αδύνατη, κάθε δρόμος γεμάτος κινδύνους. Για πρώτη φορά, αναρωτιέμαι αν το να σώσω την Κατερίνα σημαίνει ότι θα χάσω τον εαυτό μου στη διαδικασία. Αν έχετε αντιμετωπίσει ποτέ ένα πρόβλημα τόσο μεγάλο που σας φάνηκε ανυπέρβλητο, αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν η αγάπη αξίζει το κόστος, θα καταλάβετε γιατί αυτή η στιγμή με τρομάζει. Μείνετε μαζί μου. Οι πιο δύσκολες επιλογές δεν έχουν έρθει ακόμα. Το επόμενο πρωί ξυπνάω από ένα χτύπημα στην πόρτα μου. Η καρδιά μου χτυπάει δυνατά. Τι θα γίνει αν είναι αυτή? Αλλά όταν την ανοίγω, δεν είναι κανείς εκεί. Μόνο ένας φάκελος στο πάτωμα, με τις άκρες του καθαρές και προσεκτικά κομμένες. Μέσα υπάρχει ένα μόνο φύλλο χαρτί. Μια ειδοποίηση χρέους με το όνομά μου γραμμένο στην κορυφή, με το γραφικό χαρακτήρα της Κατερίνας. Ή κάτι που μοιάζει με το δικό μου. Μου παίρνει μια στιγμή να συνειδητοποιήσω τι βλέπω, αλλά όταν το καταλαβαίνω, το δωμάτιο γέρνει. Η Κατερίνα πλαστογράφησε την υπογραφή μου. Με χρησιμοποίησε ως εγγύηση για χρήματα που ήξερε ότι δεν μπορούσε να ξεπληρώσει. Η συνειδητοποίηση με χτυπάει σαν τρένο, αφήνοντας με άφωνη, έξαλλη, τρομοκρατημένη, όλα μαζί. Πώς μπόρεσε να το κάνει αυτό? Όχι μόνο σε ξένους, όχι μόνο στον εαυτό της, αλλά σε μένα, στην ίδια της την αδελφή, στο πρόσωπο που στάθηκε δίπλα της σε όλα. Της τηλεφωνώ αμέσως, με τη φωνή μου να τρέμει από οργή. «Τι έκανες?» Της ρωτάω πριν προλάβει να πει γεια. «Έβαλες το όνομά μου στο δάνειο, έτσι?» Ακολουθεί μια μακρά παύση στην άλλη άκρη της γραμμής και για μια στιγμή νομίζω ότι θα το αρνηθεί. Αλλά μετά αναπνέει ασταθής, νικημένη. «Ναι», ψιθυρίζει. «Αλλά Έλενα, σε παρακαλώ, πρέπει να καταλάβεις. Δεν ήξερα τι άλλο να κάνω. Θα μου έκαναν κακό». «Θα σας έκαναν κακό», φωνάζω περπατώντας νευρικά στο δωμάτιο, με το ελεύθερο χέρι μου να σφίγγει τα μαλλιά μου τόσο δυνατά που πονάνε. «Και νομίζεις ότι το να με μπλέξεις σε αυτό θα βελτιώσει την κατάσταση? Τι θα γίνει όταν έρθουν και για μένα? Σκέφτηκες καθόλου αυτό?» «Νόμιζα ότι θα μπορούσα να το διορθώσω πριν φτάσει σε αυτό το σημείο», κλαίει με σπασμένη φωνή.
Νόμιζα ότι θα μπορούσα να τους ξεπληρώσω πριν το ανακαλύψει κανείς. Αλλά τα πράγματα ξέφυγαν από τον έλεγχο. Λυπάμαι τόσο πολύ. Η συγγνώμη της ακούγεται κούφια τώρα, σαν λέξεις πεταμένες στον τοίχο με την ελπίδα ότι θα κολλήσουν. Το συγγνώμη δεν με προστατεύει από τους τοκογλύφους. Το συγγνώμη δεν σβήνει το γεγονός ότι η ζωή μου είναι τώρα δεμένη με τη δική της, με τρόπους που δεν συμφώνησα ποτέ. Δεν είναι απλώς προδοσία. Είναι απερισκεψία, εγωισμός, αδιαφορία για οτιδήποτε ή οποιονδήποτε, πέρα από τις άμεσες ανάγκες της. Και όμως, ένα μέρος μου καταλαβαίνει γιατί το έκανε. Η απελπισία γεννά κακές αποφάσεις και η Κατερίνα έχει περάσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής της, ακροβατώντας στο χείλος της καταστροφής. Ωστόσο, η κατανόηση δεν δικαιολογεί. Το να γνωρίζω τον πόνο της δεν σβήνει το δικό μου. Και έτσι, εδώ είμαι, κοιτάζοντας αυτό το κομμάτι χαρτί, αντιμέτωπος με μια επιλογή που μου φαίνεται αδύνατη. Να προστατεύσω τον εαυτό μου ή να προσπαθήσω να τη σώσω. Αν φύγω τώρα, αν την αποκόψω εντελώς, ίσως καταφέρω να αποστασιοποιηθώ από τις συνέπειες. Θα μπορούσα να πάω στην αστυνομία, να καταγγείλω την πλαστογραφία, να αφήσω το σύστημα να ασχοληθεί μαζί της και μαζί τους. Θα ήταν πιο ασφαλές, πιο έξυπνο. Αλλά θα σήμαινε επίσης να την εγκαταλείψω τη στιγμή που με χρειάζεται περισσότερο. Θα μπορούσα να ζήσω με αυτό. Θα μπορούσα να μείνω άπραγος ενώ αυτή αντιμετωπίζει μόνη της αυτούς τους ανθρώπους. Από την άλλη πλευρά, αν μείνω, αν τη βοηθήσω να βγει από αυτό το χάος, ρισκάρω τα πάντα. Την ασφάλεια μου, το μέλλον μου, ίσως ακόμα και την ελευθερία μου. Δεν έχουμε να κάνουμε με λογικούς ανθρώπους. Δεν τους νοιάζει η δικαιοσύνη ή η ευσπλαχνία. Αν αποφασίσουν ότι είμαι υπεύθυνη για τα χρέη της Κατερίνας, δεν θα διστάσουν να με κάνουν να πληρώσω. Κυριολεκτικά και μεταφορικά. Η Ελένη προσπαθεί να μεσολαβήσει αργότερα το απόγευμα, με ήρεμη αλλά σταθερή φωνή. «Δεν μπορείς να συνεχίσεις να κουβαλάς το βάρος της, Έλενα», λέει απαλά. «Κάποια στιγμή πρέπει να βάλεις ένα όριο». «Αλλά πού?» ρωτάω, με τη φωνή μου να σπάει κάτω από το βάρος της ερώτησης. Πώς επιλέγεις ανάμεσα στο να προστατεύσεις τον εαυτό σου και στο να σώσεις κάποιον που αγαπάς? Δεν απαντά αμέσως και δεν την κατηγορώ. Δεν υπάρχει εύκολη λύση. Δεν υπάρχει σαφής πορεία προς τα εμπρός. Η αγάπη και η αυτοσυντήρηση με τραβούν σε αντίθετες κατευθύνσεις, η καθεμία απαιτώντας θυσίες που δεν είμαι σίγουρη ότι μπορώ να κάνω. Εκείνο το βράδυ, κάθομαι στο μπαλκόνι με θέα την πόλη. Η δροσερή άβρα δεν καταφέρνει να ηρεμήσει την καταιγίδα μέσα μου. Τα αστέρια πάνω μου φαίνονται μακρινά, αδιάφορα. Το φως τους δεν προσφέρει απαντήσεις. Το μυαλό μου τρέχει, επαναλαμβάνοντας κάθε συζήτηση, κάθε υπόσχεση, κάθε ψέμα. Θα ήξερε η μαμά τι να κάνει. Θα είχε παρέμβει, θα είχε πάρει το ρίσκο, θα είχε πιστέψει ότι η Κατερίνα μπορούσε να αλλάξει ή θα είχε προστατεύσει τον εαυτό της, θα είχε θέσει όρια, θα είχε σώσει το τομάρι της. Σκέφτομαι την τελευταία φορά που είδα τη μαμά πριν πεθάνει. Καθόμασταν στον κήπο του νοσοκομείου. Ο αέρας ήταν βαρύς από το άρωμα του γιασεμιού που ανθούσε. «Η αγάπη δεν είναι πάντα εύκολη», είπε, με φωνή αδύναμη αλλά σταθερή. «Μερικές φορές μας ζητάει περισσότερα από όσα νομίζουμε ότι μπορούμε να δώσουμε. Αλλά αξίζει τον κόπο. Πάντα. Αλήθεια. Αξίζει η αγάπη τέτοια θυσία. Αξίζει να ρισκάρεις τα πάντα για κάποιον που συνεχίζει να κάνει τα ίδια λάθη ξανά και ξανά. Και αν αξίζει, πόσο είναι πάρα πολύ. Πού τελειώνει η πίστη και πού αρχίζει η υποχωρητικότητα? Αυτές οι ερωτήσεις με στοιχιώνουν, περιστρέφονται ατέλειωτα σαν όρνια που περιμένουν την ευκαιρία τους να χτυπήσουν. Αν ήσουν στη θέση μου, αν ένα μέλος της οικογένειάς σου έβαζε τη ζωή σου σε κίνδυνο λόγω των δικών του επιλογών, τι θα έκανες? Θα του γύριζες την πλάτη, γνωρίζοντας ότι αυτό μπορεί να τον καταστρέψει, ή θα έμπαινες στη φωτιά, ελπίζοντας παράλογα ότι θα μπορούσες να τον βγάλεις σώο και αυλαβή? Μείνε μαζί μου. Αυτή η ιστορία δεν αφορά πια μόνο την Κατερίνα. Αφορά το κόστος της συγχώρεσης, τα όρια της αγάπης και το πιο δύσκολο ερώτημα απ' όλα. Πόσο μακριά θα φτάνατε για τους ανθρώπους που σας είναι πιο σημαντικοί? Οι μέρες περνάνε αδιάφορα, η μία πιο βαριά από την άλλη. Περνάω ώρες στο τηλέφωνο με δικηγόρους, οικονομικούς συμβούλους, οποιονδήποτε μπορεί να έχει μια λύση για αυτό το χάος. Αλλά κάθε συζήτηση τελειώνει με τον ίδιο τρόπο. Πρέπει να δράσεις γρήγορα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν παίζουν παιχνίδια. Τα λόγια τους αντιχούν στο κεφάλι μου πολύ μετά το κλείσιμο του τηλεφώνου, αιχμηρά και αδιάλακτα, σαν το τικ-τάκ ενός ρολογιού που μετράει αντίστροφα για κάτι καταστροφικό. Η Κατερίνα με καλεί συνεχώς τώρα, με φωνή που τρέμει από πανικό. «Ήρθαν στο διαμέρισμά μου», λέει ένα βράδυ, με δυσκολία να βγάλει λέξη. 2 άντρες.
Είπαν ότι αν δεν πληρώσω μέχρι την Παρασκευή, δεν είπαν ακριβώς τι, αλλά Έλενα, φοβάμαι. Ο φόβος της είναι αισθητός. Διαχέεται μέσα από τη γραμμή σαν καπνός. Θα έπρεπε να με κάνει να θυμώσω. Η ίδια το προκάλεσε. Αλλά αντίθετα, με κάνει να νιώθω παγιδευμένη. Κάθε ένστικτό μου φωνάζει να την προστατέψω, να την προφυλάξω από τις συνέπειες των πράξεών της. Αλλά πώς πολεμάς τέρατα όταν είσαι λιγότερος και πιο αδύναμος. Μέχρι την Πέμπτη η πίεση έχει γίνει αφόρητη. Δεν μπορώ να φάω, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Τα χέρια μου τρέμουν τόσο πολύ που με δυσκολία κρατάω ένα στυλό. Η Ελένη προσπαθεί να με ηρεμήσει, φέρνοντας φαγητό και τσάι που μένουν άθικτα στο πάγκο της κουζίνας. «Είσαι πιο δυνατός από αυτό», μου λέει με σιγουριά. «Πιο δυνατός και από τους δύο. Μην αφήσεις το φόβο να θολώσει την κρίση σου». Αλλά ο φόβος δεν θολώνει μόνο την κρίση μου, με κατατρώει. Τι θα συμβεί αν δεν βρω μια διέξοδο? Τι θα συμβεί αν η Κατερίνα εξαφανιστεί, αφήνοντάς με να αντιμετωπίσω μόνος μου αυτούς τους ανθρώπους? Ή ακόμα χειρότερα, αν αποφασίσουν ότι δεν αξίζει να την κυνηγήσουν πια και έρθουν να με βρουν. Η σκέψη αυτή με κρατάει ξύπνιο τη νύχτα, κοιτάζοντας τις σκιές στο ταβάνι, φανταζόμενος πρόσωπα στο παράθυρο, βήματα έξω από την πόρτα μου. Την Παρασκευή το πρωί, ξυπνάω με ένα άλλο μήνυμα από την Κατερίνα. «Σε παρακαλώ, Έλενα, δεν ξέρω τι να κάνω». Η απελπισία της είναι ασφικτική, σαν ένα βάρος που πιέζει το στήθος μου. Για πρώτη φορά, αναρωτιέμαι αν είναι πραγματικά λυπημένη ή αν απλά φοβάται να την πιάσουν. Όπως και να έχει, δεν έχει σημασία. Ο χρόνος τρέχει και οι επιλογές μας εξαντλούνται. Εκείνο το απόγευμα, συναντώ την Ελένη σε ένα καφέ κοντά στο διαμέρισμά μου. Φαίνεται εξαντλημένη. Οι μαύροι κύκλοι κάτω από τα μάτια της προδίδουν το βάρος που έχει υποστεί και αυτή. «Σκεφτόμουνα», λέει ήσυχα, ανακατεύοντας τη ζάχαρη στον καφέ της χωρίς να με κοιτάζει. «Τι θα έλεγες να πας στην αστυνομία? Να καταγγείλεις την πλαστογραφία? Ίσως μπορούν να βοηθήσουν. Και μετά?» ρωτάω με σφιγμένη φωνή. «Αν εμπλέξω τις αρχές, αυτοί οι άντρες θα εξαφανιστούν πριν προλάβουν να κάνουν τίποτα. Και ακόμα κι αν δεν το κάνουν, η Κατερίνα μπορεί να καταλήξει στη φυλακή. Είναι πραγματικά καλύτερο αυτό». Η Ελένη αναστενάζει και αφήνει το κουτάλι της με ένα απαλό θόρυβο. «Δεν ξέρω, Έλενα, αλλά το να μην κάνουμε τίποτα δεν είναι επιλογή. Έχει δίκιο φυσικά. Το να μην κάνουμε τίποτα σημαίνει να περιμένουμε την καταιγίδα να χτυπήσει, προσευχόμενοι να μην καταστρέψει τα πάντα στο πέρασμά της. Αλλά το να δράσουμε σημαίνει να ρισκάρουμε τα πάντα, συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού μας. Ωστόσο, όσο και αν θέλω να τρέξω, να κρυφτώ, δεν μπορώ να αγνοήσω το γεγονός ότι το να μένω ακίνητη δεν μας σώζει. Απλώς καθυστερεί το αναπόφευκτο. Αργότερα εκείνο το βράδυ, κάθομαι στο τραπέζι της κουζίνας μου, με την ειδοποίηση για το χρέος απλωμένη μπροστά μου. Οι αριθμοί θολώνουν, άσημα σύμβολα σε μια σελίδα που αντιπροσωπεύουν πολύ περισσότερα από χρήματα. Αντιπροσωπεύουν επιλογές, τις δικές της, τις δικές μου, τις δικές μας. Επιλογές που έγιναν απερίσκεπτα, απελπισμένα, εγωιστικά. Επιλογές που μας οδήγησαν εδώ, στην άκρη ενός γκρεμού, κοιτάζοντας μια άβυσσο από την οποία κανένας από τους δύο δεν ξέρει πώς να ξεφύγει. Το τηλέφωνο μου χτυπάει ξανά, βγάζοντάς με από τις σκέψεις μου. Αυτή τη φορά δεν είναι η Κατερίνα. Είναι ένας αριθμός που δεν αναγνωρίζω. Το στομάχι μου ανακατεύεται καθώς απαντώ, προετοιμάζοντας τον εαυτό μου για το χειρότερο. «Ναι», λέω, με τη φωνή μου να τρέμει παρά τις προσπάθειές μου να ακουστώ ήρεμος. «Προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε με την αδερφή σου», λέει μια χαμηλή βραχνή φωνή από την άλλη άκρη της γραμμής. Φαίνεται ότι δεν απαντάει. Σκεφτήκαμε ότι ίσως ξέρεις που είναι. Δεν ξέρω», τραυλίζω, με την καρδιά μου να χτυπάει τόσο δυνατά που είμαι σίγουρος ότι μπορούν να την ακούσουν. Δεν της έχω μιλήσει. Ακολουθεί μια παύση, αρκετά μεγάλη, ώστε να με κάνει να ανατριχιάσω. Τότε μιλάει ξανά, με πιο ψυχρό και σκληρό τόνο. «Πες της το εξής. Τελειώσαμε με το περιμένω. Αν δεν εμφανιστεί αύριο με κάτι να προσφέρει, θα έρθουμε να την βρούμε. Και όποιον άλλο το όνομά του είναι σε εκείνο το χαρτί». Η γραμμή κόβεται πριν προλάβω να απαντήσω. Τα χέρια μου τρέμουν τόσο πολύ που σχεδόν μου πέφτει το τηλέφωνο. Αύριο. Αυτός είναι ο χρόνος που μας μένει. Μία μέρα για να βρούμε τρόπο να σωθούμε ή να προετοιμαστούμε για το χειρότερο. Αν έχετε βρεθεί ποτέ αντιμέτωποι με μία προθεσμία που φαινόταν αδύνατο να τηρήσετε, αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν το θάρρος αρκεί για να νικήσει τον φόβο, θα καταλάβετε γιατί νιώθω σαν να στέκομαι στην άκρη ενός γκρεμού. Θα προχωρούσατε, γνωρίζοντας ότι το έδαφος κάτω από τα πόδια σας μπορεί να υποχωρήσει, ή θα γυρνούσατε πίσω
ελπίζοντας παράλογα ότι η πτώση δεν θα σας σκοτώσει. Μείνετε μαζί μου. Οι πιο δύσκολες αποφάσεις δεν έχουν έρθει ακόμα. Οι ώρες περνάνε ατέλειωτες, η μία πιο βαριά από την άλλη. Δεν μπορώ να κάτσω ακίνητος, δεν μπορώ να σκεφτώ καθαρά. Το μυαλό μου τρέχει σε κύκλους, επαναλαμβάνοντας κάθε πιθανό σενάριο, κανένα από τα οποία δεν έχει αίσιο τέλος. Τι θα συμβεί αν η Κατερίνα δεν εμφανιστεί αύριο? Τι θα συμβεί αν εμφανιστεί και αποφασίσουν ότι δεν αξίζει να την κρατήσουν? Και εγώ, είμαι παράπλευρη απώλεια ή ο επόμενος στόχος τους? Αργά το βράδυ, οδηγώ προς το διαμέρισμά της, ανίκανος να μείνω μακριά άλλο. Οι δρόμοι είναι απόκοσμα ήσυχοι, μια σιωπή που μοιάζει να κρατάει την αναπνοή της. Όταν χτυπάω την πόρτα της, δεν απαντάει κανείς. Τότε, σιγά σιγά, η πόρτα ανοίγει, αποκαλύπτοντας την Κατερίνα που στέκεται εκεί με κούφια μάτια και τρεμάμενα χέρια. Φαίνεται μικρότερη, σαν το βάρος όλων να την έχει συντρίψει. Δεν ήξερα ποιον άλλο να καλέσω. Ψιθυρίζει καθώς μπαίνω μέσα. Η φωνή της είναι αδύναμη, μόλις ακουστεί πάνω από το βουητό του ψυγείου στο βάθος. Το δωμάτιο μυρίζει ελαφρώς από μπαγιάτικο καφέ και τσιγάρα. Ο αέρας είναι βαρύς από απελπισία. Κάθισε εδώ μόνη της, περιμένοντας να τελειώσει η ώρα. «Μου τηλεφώνησαν», λέω, με πιο αυστηρό τόνο από ό,τι ήθελα. «Είπαν ότι θα έρθουν για μας αύριο». Το πρόσωπό της καταραίει αμέσως, δάκρυα τρέχουν στα μάγουλά της. «Λυπάμαι τόσο πολύ, Έλενα. Δεν ήθελα να συμβεί αυτό. Νόμιζα ότι θα μπορούσα να το διορθώσω πριν πληγωθεί κανείς». «Να τα διορθώσεις», τη διακόπτω, περπατώντας νευρικά στο μικρό σαλόνι, με τις γροθιές σφιγμένες στα πλάγια. «Πρόσεξες το όνομά μου, Κατερίνα. Με έμπλεξες σε αυτόν τον εφιάλτη χωρίς καν να με ρωτήσεις. Πώς μπόρεσες να πιστέψεις ότι ήταν εντάξει? Δεν είχα άλλη επιλογή», φωνάζει με τη φωνή της να σπάει. «Νομίζεις ότι το ήθελα αυτό? Νομίζεις ότι μου αρέσει να ζω με το φόβο κάθε μέρα? Προσπαθούσα να επιβιώσω». Τα λόγια της με χτυπούν σαν χαστούκι, ομά και χωρίς φίλτρα. Για μια στιγμή την βλέπω. Όχι την απερίσκεπτη αδελφή που μου είπε ψέματα, αλλά την φοβισμένη γυναίκα που τρέχει να ξεφύγει από τον εαυτό της εδώ και χρόνια. Και όμως, το να βλέπω τον πόνο της δεν σβήνει τον δικό μου. Το να καταλαβαίνω τον φόβο της δεν αναιρεί το χάος που έχει προκαλέσει ή τον κίνδυνο στον οποίο με έχει βάλει. Καθόμαστε σιωπηλοί για πολλή ώρα. Η ένταση μεταξύ μας είναι έντονη, σαν στατικός ηλεκτρισμός. Τελικά, μιλάει ξανά, με απαλή φωνή, σχεδόν παιδική. «Τι κάνουμε τώρα?» Είναι η ερώτηση που φοβόμουν, αυτή για την οποία δεν έχω απάντηση. Το μόνο που ξέρω είναι ότι αύριο όλα θα αλλάξουν. Είτε θα βρούμε έναν τρόπο να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους ανθρώπους μαζί, είτε θα καταρρεύσουμε εντελώς. Καθώς ξημερώνει και το φως διαχέεται μέσα από τις περσίδες, παίρνω μια απόφαση. Αν είναι να πέσουμε, θα πέσουμε μαχόμενοι. Παίρνω το τηλέφωνό μου και καλώ την Ελένη, εξηγώντας της την κατάσταση με φρενήρις ψίθυρους. «Χρειαζόμαστε μετρητά», της λέω. «Ό,τι μπορείς να βρεις. Γρήγορα». Διστάζει, αλλά τελικά συμφωνεί και υπόσχεται να μας συναντήσει αργότερα το πρωί. Αφού κλείνω το τηλέφωνο, γυρίζω προς την Κατερίνα. «Αυτό θα κάνουμε», της λέω, με σταθερή φωνή παρά την εσωτερική μου αναταραχή. «Θα τους προσφέρουμε ό,τι μπορούμε να μαζέψουμε. Δεν θα είναι αρκετό, αλλά ίσως μας κερδίσει λίγο χρόνο». «Και αν δεν είναι?» ρωτάει, με φωνή που μόλις ακούγεται. «Τότε θα το αντιμετωπίσουμε», απαντώ, αν και οι λέξεις έχουν πικρή γεύση στο στόμα μου, γιατί βαθιά μέσα μου ξέρω ότι θα το αντιμετωπίσουμε μπορεί να σημαίνει κάτι πολύ χειρότερο από αυτό που είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε. Μέχρι το μεσημέρι βρισκόμαστε έξω από μια εγκαταλελειμμένη αποθήκη στα περίχωρα της πόλης, ένα σημείο συνάντησης που επέλεξαν οι άντρες που κρατούν τη μοίρα μας στα χέρια τους. Ο αέρας είναι κρύος, τσουχτερός και ο άνεμος φέρνει τη μεταλλική μυρωδιά της βροχής. Η Ελένη μας συναντά εκεί, κρατώντας ένα φάκελο γεμάτο χαρτονομίσματα. «Αυτά είναι όλα όσα μπόρεσα να μαζέψω», λέει, με φωνή γεμάτη ανησυχία. «Να προσέχεις, Ελένη. Σε παρακαλώ. Προσεκτική. Αυτή η λέξη μου φαίνεται γελία τώρα. Η προσοχή δεν θα μας σώσει. Μόνο το θάρρος ή ίσως η καθαρή τύχη θα το κάνει. Καθώς περιμένουμε, τα λεπτά περνούν σαν ώρες. Κάθε ήχος, ο μακρινός βρυχυθμός του κεραυνού, το τρίξιμο μιας χαλαρής πινακίδας που ταλαντεύεται στον άνεμο, με κάνει να πηδάω. Η Κατερίνα στέκεται δίπλα μου, κρατώντας σφιχτά το χέρι μου. Για πρώτη φορά είναι σιωπηλή. Η συνηθισμένη της ανδρεία έχει αντικατασταθεί από μια ομή ευαισθησία. Είμαστε και οι δύο τρομοκρατημένες, αγκαλιασμένες
σαν να είναι η ζωή μας. Και τότε το ακούω. Τον χαμηλό βρυχυθμό ενός κινητήρα που πλησιάζει. Ένα μαύρο SUV σταματά. Τα φώτα του διαπερνούν το σκοτάδι σαν μαχαίρια. 2 άντρες βγαίνουν έξω, τα πρόσωπά τους κρυμμένα στις σκιές. Ο ένας μιλάει πρώτος, με χαμηλή και απειλητική φωνή. Έχετε 5 λεπτά να μας πείσετε γιατί δεν πρέπει να τελειώσουμε αυτό τώρα. Αν έχετε βρεθεί ποτέ σε μια στιγμή όπου όλα κρέμονταν από μια κλωστή, αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν η γενναιότητα αρκεί για να αλλάξει το πεπρωμένο, θα καταλάβετε γιατί η καρδιά μου νιώθει σαν να πρόκειται να εκραγεί. Θα παλέψετε για να επιβιώσετε ή θα αφήσετε τον φόβο να σας κυριεύσει. Συνεχίστε να ακούτε, γιατί το επόμενο κεφάλαιο θα σας κόψει την ανάσα. Εγγραφείτε τώρα για να ακούσετε πως η Έλενα αντιμετωπίζει το αδύνατο και ανακαλύπτει μια δύναμη που δεν ήξερε ότι είχε. Ο άντρας πλησιάζει, οι μπότες του τσακίζουν το χαλίκι κάτω από τα πόδια μας. Τα μάτια του είναι κρύα, υπολογιστικά, μας σαρώνουν σαν αρπακτικά που μετρούν το θύραμά τους. Η Κατερίνα σφίγγεται δίπλα μου, σφίγγοντας το χέρι μου μέχρι να πονέσει. Αναγκάζω τον εαυτό μου να στέκεται όρθιος, να τον κοιτάζει στα μάτια χωρίς να κουνηθεί, παρόλο που κάθε νεύρο του σώματός μου φωνάζει να τρέξω. «Φέραμε ό,τι μπορούσαμε», λέω, με σταθερή φωνή παρά το τρέμουλο που απειλεί να ξεσπάσει. Του δίνω το φάκελο που μου έδωσε η Ελένη, το βάρος του ασήμαντος στην παλάμη μου, αλλά βαρύ από το νόημά του. Δεν είναι όλα, αλλά είναι μια αρχή. Το παίρνει αργά, το ανοίγει και ξεφυλίζει τα χαρτονομίσματα με σκόπιμη βραδύτητα. Τα δευτερόλεπτα τεντώνονται σε αιωνιότητα, καθώς εξετάζει το περιεχόμενο, με αδιαβάσιμη έκφραση. Τελικά, σηκώνει το βλέμμα, τα χείλη του σχηματίζουν ένα χλευαστικό χαμόγελο. Δεν είναι αρκετά. Ούτε καν κοντά. Το ξέρω, απαντώ, καταπίνω με δυσκολία. Αλλά είναι όλα όσα έχουμε αυτή τη στιγμή. Και αν μας δώσεις περισσότερο χρόνο, με διακόπτει, η φωνή του κοφτεί, κόβοντας με. Νομίζεις ότι εδώ κάνουμε φιλανθρωπία. Νομίζεις ότι μας νοιάζουν οι δικαιολογίες σου. Τα λόγια του με χτυπούν σαν χαστούκι, πονετικά και βάναυσα. Αλλά δεν υποχωρώ. Δεν ζητάω φιλανθρωπία. Προσφέρω μια λύση. Αν μας πιέσεις πολύ, δεν θα πάρεις τίποτα. Αυτό θέλεις πραγματικά. Για μια στιγμή επικρατεί σιωπή. Η ατμόσφαιρα είναι φορτισμένη, ηλεκτρική, σαν η ηρεμία πριν από μια καταιγίδα. Ο δεύτερος άντρας μετακινείται ελαφρώς. Το χέρι του κινείται προς τη ζώνη του σακακιού του, όπου κρύβεται κάτι, ένα όπλο. Η καρδιά μου χτυπάει δυνατά. Η αδρεναλίνη κυλάει στο σώμα μου, αλλά παραμένω συγκεντρωμένος στον πρώτο άντρα, αρνούμενος να αφήσω τον φόβο να με κυριεύσει. «Είσαι γενναίος», λέει τελικά, με ηρωνικό τόνο. «Ή ηλίθιος. Όπως και να έχει, δεν με νοιάζει. Αυτό που με νοιάζει είναι ότι η αδερφή σου μας χρωστάει και αν δεν μπορεί να πληρώσει, θα πληρώσει κάποιος άλλος». Η Κατερίνα ανασένει βαριά δίπλα μου. Το σώμα της τρέμει. Προχωράω μπροστά ενστικτωδώς, μπαίνοντας ανάμεσα σε αυτήν και αυτούς. «Αφήστε την ήσυχη», λέω, με πιο σταθερή φωνή αυτή τη φορά. «Αυτή έκανε το λάθος, αλλά εγώ είμαι εδώ τώρα. Ό,τι και να συμβεί θα το αναλάβω εγώ». Τα μάτια του στενεύουν, με μελετά σαν να προσπαθεί να αποφασίσει αν μιλάω σοβαρά ή αν είμαι απλώς απελπισμένος. Τότε γελάει, χαμηλά και χωρίς χιούμορ. «Θα την καλύψεις πραγματικά, μετά από όλα όσα σου έχει κάνει». Η ερώτηση με πιάνει απροετοίμαστο, κόβοντας την ένταση σαν μαχαίρι. Έχει δίκιο, έτσι δεν είναι. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί ρισκάρω τα πάντα για κάποιον που με πρόδωσε τόσο ολοκληρωτικά? Για μια στιγμή, η αμφιβολία με κατακλείζει, ψιθυρίζοντας σκληρές αλήθειες που προσπαθώ να αγνοήσω. Αλλά μετά σκέφτομαι τη μαμά, τις υποσχέσεις που δώσαμε κάτω από τα αστέρια πριν από χρόνια, το γεγονός ότι, όσο θυμωμένος κι αν είμαι, η Κατερίνα παραμένει η αδερφή μου. Και ίσως η αγάπη δεν πρέπει να έχει νόημα. «Ναι», λέω τελικά κοιτάζοντας τον στα μάτια. «Θα το έκανα». Κάτι αλλάζει στην έκφρασή του, λεπτό αλλά αισθητό. Ίσως είναι σεβασμός, ίσως είναι περιέργεια. Ό,τι και να είναι, μας κερδίζει μερικά πολύτιμα δευτερόλεπτα. Κοιτάζει τον συνεργάτη του, μετά εμένα. «Καλά», λέει πετώντας το φάκελο στα χέρια μου. «Έχεις μια εβδομάδα. Φέρε μας το διπλάσιο ποσό μέχρι τότε. Αλλιώς θα σας βρούμε και τους δύο. Κατάλαβες?» Κουνάω το κεφάλι νιώθοντας ανακούφιση, αλλά μόνο για λίγο. Αυτό δεν έχει τελειώσει. Ούτε καν. Μια εβδομάδα είναι ελάχιστος χρόνος για να αναπνεύσω, πόσο μάλλον για να μαζέψω τα χρήματα που ζητούν. Αλλά είναι καλύτερο από το τίποτα. Καλύτερο από το να αντιμετωπίσω την εναλλακτική λύση αυτή τη στιγμή. Καθώς ανεβαίνουν στο SUV τους και φεύγουν, ο ήχος της μηχανής τους σβήνει σταδιακά και εγώ καταραίω στο έδαφος, τα πόδια μου λυγίζουν. Η Κατερίνα γονατίζει δίπλα μου, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό της.
«Έλενα», ψιθυρίζει, με φωνή σπασμένη. «Δεν σου αξίζω». «Όχι», συμφωνώ, με τη φωνή μου να σπάει από τη συγκίνηση. «Δεν μου αξίζεις, αλλά είμαι εδώ ούτως ή άλλως». Καθόμαστε εκεί για πολλή ώρα, το βάρος όλων των γεγονότων να μας πιέζει σαν ένα σύννεφο καταιγίδας που αρνείται να διαλυθεί. Όταν η Ελένη μας βρίσκει αργότερα, μας αγκαλιάζει και μας κρατάει μαζί. Όταν νιώθουμε ότι θα σπάσουμε, «Τα καταφέρατε», μας ψιθυρίζει. «Τους αντισταθήκατε». Αλλά το να αντισταθούμε δεν είναι το ίδιο με το να νικήσουμε. Κερδίσαμε λίγο χρόνο σίγουρα, αλλά με ποιο κόστος? Πόσο ακόμα μπορούμε να συνεχίσουμε να τρέχουμε πριν κλείσουν εντελώς οι τοίχοι? Αν έχετε αντιμετωπίσει ποτέ μια πρόκληση τόσο μεγάλη που σας φάνηκε ανυπέρβλητη, αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν το θάρρος είναι αρκετό για να σας οδηγήσει στη νίκη, θα καταλάβετε γιατί αυτή η στιγμή μοιάζει ταυτόχρονα με νίκη και ήττα. Συνεχίστε να ακούτε, γιατί η επόμενη ανατροπή θα σας κάνει να αμφισβητήσετε όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε για την αγάπη, τη θυσία και τη λύτρωση. Είμαστε στη μέση της εβδομάδας όταν συμβαίνει το απροσδόκητο. Έχω ασχοληθεί με τηλεφωνήματα, email και απελπισμένες εκκλήσεις σε όποιον θα μπορούσε να μας δανείσει χρήματα. Φίλους, μακρινούς συγγενείς, ακόμη και παλιούς γνωστούς με τους οποίους δεν έχω μιλήσει εδώ και χρόνια. Κάθε απόρριψη είναι σαν ένα ακόμα καρφί στο φέρετρο, αλλά συνεχίζω γιατί τι άλλη επιλογή έχω? Η Κατερίνα έχει κλειστεί στον εαυτό της. Σχεδόν δεν μιλάει. Η ενοχή της εκδηλώνεται με τη σιωπή της. Περνάει ώρες κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο, με το πρόσωπό της χλωμό και καταβεβλημένο, ενώ εγώ φέρνω το βάρος της ευθύνης να βρω μια λύση. Τότε, αργά ένα βράδυ, χτυπάει η πόρτα. Δεν είναι δυνατά ή επίγοντα χτυπήματα. Είναι απαλά, σχεδόν διστακτικά, αλλά με κάνουν να πανικοβληθώ. Η καρδιά μου χτυπάει δυνατά καθώς κοιτάζω από το ματάκι, περιμένοντας το χειρότερο. Ανταυτού, βλέπω τον θείο Νίκο να στέκεται εκεί, η ευρύσωμη φιγούρα του να γεμίζει την πόρτα, η έκφρασή του αδιαβάσιμη. «Τι κάνεις εδώ?» ρωτώ καθώς ανοίγω την πόρτα, με φωνή γεμάτη άγχος. «Άσε με να περάσω», λέει απλά, περνώντας δίπλα μου πριν προλάβω να διαμαρτυρηθώ. Κατευθύνεται κατευθείαν προς το τραπέζι της κουζίνας, όπου σωροί από λογαριασμούς και δάνεια είναι σκορπισμένοι σαν συντρίμμια μετά από καταιγίδα. Τους ρίχνει μία γρήγορη ματιά και μετά γυρίζει προς το μέρος μου, με τα σκούρα μάτια του να με διαπερνούν. «Είναι χειρότερα από ό,τι νόμιζα», μουρμουρίζει κουνώντας το κεφάλι του. «Έλενα, γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα?» «Δεν ήθελα να σε εμπλέξω», απαντώ, σταυρώνοντας τα χέρια μου σφιχτά μπροστά στο στήθος μου. «Άλλωστε, τι θα μπορούσες να κάνεις?» Δεν απαντά αμέσως. Ανταυτού τραβά μια καρέκλα και κάθεται βαριά, ακουμπώντας τους αγκώνες του στο τραπέζι. Για μια στιγμή φαίνεται πιο γέρος από ό,τι τον έχω δει ποτέ, οι ώμοι του γέρνουν, το πρόσωπό του είναι γεμάτο ρητίδες από την ανησυχία. Τότε μιλάει, με χαμηλή αλλά σταθερή φωνή. «Πρέπει να μάθεις κάτι για τη μητέρα σου». Τα λόγια τον χτυπούν σαν γροθιά στο στομάχι. «Τι εννοείς?» διστάζει, προφανώς αγωνιζόμενος με ό,τι πρόκειται να πει. Τελικά, εκπνέει απότομα και σκύβει προς τα εμπρός. «Πριν πεθάνει, η μητέρα σου είχε και χρέη. Μεγάλα. Από ιατρικά έξοδα, θεραπείες, τα πάντα. Πνιγόταν, όπως η Κατερίνα τώρα. Τον κοιτάζω, άναυδος. Αυτή δεν είναι η μητέρα που θυμάμαι. Η δυνατή, ανιδιοτελής γυναίκα, που πάντα έβαζε τους άλλους πρώτα. Η αποκάλυψη με συγκλονίζει. «Γιατί δεν μας το είπε?» ψιθυρίζω, με φωνή που τρέμει. «Δεν ήθελε να ανησυχήσετε», απαντάει απαλά. «Νόμιζε ότι μπορούσε να τα βγάλει πέρα μόνη της. Αλλά δεν μπορούσε. Ούτε η Κατερίνα μπορεί». Τα δάκρυα θολώνουν την όρασή μου, καθώς όλα μπαίνουν στη θέση τους. Η εξάντληση της μαμάς, οι ήσυχες στιγμές της θλίψης της, δεν ήταν μόνο από την ασθένεια. Ήταν από το βάρος των μυστικών που αρνιόταν να μοιραστεί. Ξαφνικά, καταλαβαίνω την απερισκεψία της Κατερίνας με έναν τρόπο που δεν είχα καταλάβει ποτέ πριν. Δεν είναι και τόσο διαφορετική από τη μαμά τελικά. Απελπισμένη, φοβισμένη, προσπαθώντας να διορθώσει τα πράγματα με τρόπους που τα κάνουνε μόνο χειρότερα. Αλλά ο θείος Νίκος δεν έχει τελειώσει ακόμα. «Υπάρχει και κάτι άλλο», λέει, βγάζοντας ένα φάκελο από την τσέπη του σακακιού του. «Αυτό σου ανήκει. Μέσα είναι ένα τραπεζικό αντίγραφο. Ένα μεγάλο ποσό που βρίσκεται αδρανές σε έναν λογαριασμό στο όνομά μου. Η μαμά το άφησε για σένα», εξηγεί, «για έκτακτες ανάγκες. Ήθελε να έχεις κάτι να στηριχτείς όταν η ζωή θα γινόταν δύσκολη. Δεν μπορώ να αναπνεύσω. Το βάρος της αγάπης της με συντρίβει, συντριπτικό και γλυκόπικρο. Το είχε σχεδιάσει αυτό, για στιγμές σαν αυτή,
παρόλο που δεν είπε ποτέ τίποτα, παρόλο που κουβαλούσε μόνη της τον πόνο της. Η Κατερίνα εμφανίζεται στην πόρτα, προσελκυμένη από τις φωνές. Όταν βλέπει το φάκελο στα χέρια μου, τα μάτια της μεγαλώνουν από την σύγχυση. «Τι είναι αυτό?» ρωτάει απαλά. «Είναι της μαμάς», λέω με σπασμένη φωνή. «Το φύλαξε για μας». Η Κατερίνα βυθίζεται σε μια καρέκλα, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό της. «Τα κατέστρεψα όλα», λυγίζει. «Ακόμα κι αυτό». «Όχι», λέω με αποφασιστικότητα, βάζοντας το φάκελο στο τραπέζι ανάμεσα μας. «Δεν κατέστρεψες τίποτα. Θα τα χρησιμοποιήσουμε για να τους ξεπληρώσουμε. Όλα. Μια για πάντα. Αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ πόσο μακριά μπορεί να φτάσει η αγάπη ή πώς τα μυστικά διαμορφώνουν τους ανθρώπους που γινόμαστε, δεν πρέπει να χάσετε τη συνέχεια. Εγγραφείτε τώρα για να ανακαλύψετε την πλήρη ιστορία της οικογένειας, της συγχώρεσης και των θυσιών που μας ενώνουν». Το επόμενο πρωί, καθόμαστε μαζί στο τραπέζι της κουζίνας, η Κατερίνα, ο θείος Νίκος και εγώ, με το φάκελο που περιέχει τις αποταμιεύσεις της μαμάς να βρίσκεται ανάμεσά μας σαν ένα εύθραυστο θησαυρό. Η ατμόσφαιρα είναι βαριά από ανίποτες αλήθειες, αλλά και κάπως πιο ελαφριά, σαν το βάρος των μυστικών μας να βρήκε επιτέλους ένα μέρος να προσγειωθεί. Για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες, νιώθω σταθερή, αγκυροβολημένη από κάτι μεγαλύτερο από το φόβο ή το θυμό. «Θα τα ξεπληρώσουμε σήμερα», λέω, σπάζοντας τη σιωπή. Η φωνή μου είναι ήρεμη τώρα, αποφασιστική. Κάθε σεντ. Η Κατερίνα με κοιτάζει, τα μάτια της κόκκινα από το κλάμα, αλλά γεμάτα με κάτι καινούριο. Ελπίδα. «Είσαι σίγουρη?» ρωτάει διστακτικά, με φωνή που μόλις ακούγεται. «Μετά από όλα αυτά, μετά από αυτό που έκανα, δεν το κάνω για σένα», την διακόπτω, με σκληρό αλλά όχι σκληρό τόνο. «Το κάνω για μας, για τη μαμά. Μας άφησε αυτά για να μην χρειαστεί να αντιμετωπίσουμε τον κόσμο μόνες μας. Ας το τιμήσουμε αυτό». Τα χείλη της τρέμουν και για μία στιγμή νομίζω ότι θα αντιτεθεί. Ανταυτού όμως κουνάει αργά το κεφάλι, με δάκρυα να τρέχουν πάλι στα μάγουλά της. Αυτή τη φορά όμως δεν μοιάζουν με δάκρυα ενοχή ή συντροπής. Μοιάζουν με απελευθέρωση, με την αρχή της θεραπείας. Ο θείος Νίκος καθαρίζει το λαιμό του, γέρνοντας πίσω στην καρέκλα του. «Η μητέρα σας θα ήταν περήφανη για σας», λέει με τραχιά φωνή, αποφεύγοντας την οπτική επαφή, σαν τα λόγια να του κοστίζουν περισσότερο από όσο θέλει να παραδεχτεί. «Και για τις δύο σας». Η διαδρομή μέχρι το σημείο συνάντησης είναι ήσυχη, η καθεμία χαμένη στις σκέψεις της. Η Κατερίνα κοιτάζει έξω από το παράθυρο, με τα χέρια σφιγμένα στο λαιμό της. Τη ρίχνω μια ματιά που και παρατηρώ πόσο έχει αλλάξει σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν είναι πια η απρόσιτη επαναστάτρια που γελούσε με τις συνέπειες. Είναι ευάλωτη, ανθρώπινη, και ίσως αυτό ακριβώς χρειαζόταν να γίνει. Όταν φτάνουμε, το ίδιο μαύρο SUV μας περιμένει. Η παρουσία του να σκιάζει σαν σύννεφο καταιγίδας. Οι άντρες βγαίνουν έξω, με ψυχρές και αδιάβαστες εκφράσεις. Ένας από αυτούς χαμογελά ειρωνικά όταν μας βλέπει να πλησιάζουμε, περιμένοντας προφανώς άλλη μια απελπισμένη οικεσία. Αλλά αυτή τη φορά τα πράγματα είναι διαφορετικά. «Ορίστε τα χρήματα», λέω με σταθερή φωνή δίνοντας το φάκελο. Μέσα είναι όλα τα χρήματα που είχε μαζέψει η μαμά, αρκετά για να καλύψουν το χρέος και κάτι παραπάνω. «Είναι όλα εδώ. Μετρήστε τα αν θέλετε». Το κάνει, ξεφυλίζοντας τα χαρτονομίσματα με σκόπιμη αργοπορία. Το χαμόγελο του σβήνει όταν συνειδητοποιεί ότι έχουμε ικανοποιήσει πλήρως τις απαιτήσεις τους. Τελικά, σηκώνει το βλέμμα του, κοιτάζοντας με επίμονα για μια μακρά στιγμή πριν κουνήσει απότομα το κεφάλι. «Αυτό τακτοποιεί την υπόθεση», λέει, χώνοντας το φάκελο στο σακάκι του. Στη συνέχεια, χωρίς άλλη λέξη, μπαίνουν στο όχημά τους και φεύγουν. Τους παρακολουθούμε να φεύγουν, η ένταση σταδιακά χαλαρώνει από τους ώμους μας. Τελείωσε. Έτσι απλά. Μετά από μέρες, ή ίσως χρόνια, που ζούσαμε υπό τη σκιά του φόβου, τελικά τελείωσε. Αλλά καθώς με κατακλείζει η ανακούφιση, συνειδητοποιώ ότι κάτι βαθύτερο έχει αλλάξει και μέσα μου. Αργότερα εκείνο το βράδυ, η Κατερίνα και εγώ καθόμαστε στο μπαλκόνι με θέα την πόλη, με το δροσερό αεράκι να μας χαϊδεύει τα πρόσωπα. Κανείς από τους δύο δεν μιλάει για λίγο, ικανοποιημένοι να ακούμε τον μακρινό βόμβο της ζωής από κάτω. Τελικά, αυτή σπάει τη σιωπή. «Δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω», λέει απαλά, με τρεμάμενη φωνή. «Πού με έσωσες?» «Πάλι. Δεν μου χρωστάς ευγνωμοσύνη», απαντώ, κουνώντας το κεφάλι μου. «Αυτό που μου χρωστάς είναι ειλικρίνεια. Από εδώ και στο εξής, όχι άλλα ψέματα. Όχι άλλη φυγή. Αν χρειαστείς βοήθεια, ζήτα την. Σύμφωνες?» Κάνει ναι με το κεφάλι.
Με σοβαρή έκφραση. Σύμφωνη. Καθώς την κοιτάζω, δεν βλέπω μόνο την αδελφή που με πρόδωσε, αλλά τη γυναίκα που έδωσε μάχες που δεν καταλάβαινα πλήρως μέχρι τώρα. Ίσως η συγχώρεση δεν έχει να κάνει με το να ξεχνάς, αλλά με το να επιλέγεις να προχωρήσεις μπροστά. Να επιλέγεις να πιστεύεις ότι οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν, ακόμα και όταν έχουν κάνει λάθη, ακόμα και όταν αυτά τα λάθη πονάνε. Τις επόμενες μέρες αναπολώ όλα όσα έχουν συμβεί. Πόσο μακριά έχω φτάσει. Από τη γυναίκα που καθόταν παγωμένη στο διαμέρισμά της, παράλυτη από την προδοσία, σε κάποια που είναι πρόθυμη να υπερασπιστεί τους ανθρώπους που αγαπά, με τα ελαττώματά τους και όλα τα άλλα. Δεν ήταν εύκολο. Στην πραγματικότητα, ήταν βασανιστικό, αλλά μου έμαθε κάτι σημαντικό. Η δύναμη δεν έχει να κάνει με το να μην φοβάσαι ποτέ. Έχει να κάνει με το να αντιμετωπίζεις τους φόβους σου, ακόμα και όταν οι πιθανότητες φαίνονται ανυπέρβλητες. Κι όμως, μια ερώτηση παραμένει στο μυαλό μου, αντιχώντας απαλά σαν τα κύματα στην ακτή. Πώς μετράς την αξία της αγάπης? Είναι στις θυσίες που κάνουμε, στα βάρη που κουβαλάμε ή στις γέφυρες που χτίζουμε όταν όλα καταραίουν? Αν έχεις αντιμετωπίσει ποτέ μια πρόκληση που σε ανάγκασε να οριμάσεις, αν έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν η αγάπη αξίζει το κόστος, θα ήθελα πολύ να ακούσω την ιστορία σου. Γιατί η μεταμόρφωση δεν συμβαίνει στην απομόνωση. Συμβαίνει όταν μοιραζόμαστε τους αγώνες μας, τις νίκες μας και τα μαθήματα που μαθαίνουμε στην πορεία. Οι μέρες που ακολουθούν είναι σαν να βγαίνω από μια καταιγίδα και να μπαίνω σε μια ήρεμη, χρυσή ηλιοφάνεια. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, ξυπνάω χωρίς το βάρος του φόβου να με πιέζει. Οι τοκογλύφοι έχουν φύγει. Η απειλή τους εξουδετερώθηκε από τις αποταμιεύσεις της μαμάς. Ένα δώρο για το οποίο θα είμαι για πάντα ευγνώμων. Αλλά δεν είναι μόνο τα χρήματα. Είναι το βάρος της αγάπης της. Οι σιωπηλές θυσίες που έκανε για να μας εξασφαλίσει ένα δίχτυ ασφαλείας όταν το χρειαζόμασταν περισσότερο. Κάθε φορά που σκέφτομαι ότι το σχεδίασε αυτό, ότι το έκρυψε για μας, η καρδιά μου πονάει από θλίψη και ευγνωμοσύνη. Η Κατερίνα ξεκινάει θεραπεία λίγο μετά, κάτι που επιμένει ο θείος Νίκος, και προς έκπληξή μου δεν αντιδρά. «Ήρθε η ώρα», λέει απλά ένα βράδυ, καθισμένη με σταυρωμένα πόδια στον καναπέ, ενώ ξεφυλίζει ένα τετράδιο. Τον τελευταίο καιρό γράφει πολύ, γεμίζοντας σελίδες με σκέψεις και προβληματισμούς. Όταν τη ρωτάω τι γράφει, σηκώνει τους ώμους. Απλά προσπαθώ να καταλάβω τον εαυτό μου, υποθέτω. Η ειλικρίνειά της με εκπλήσει, όχι επειδή ξαφνικά είναι ανοιχτή, αλλά επειδή επιτρέπει στον εαυτό της να είναι ευάλωτος, με τρόπους που δεν έχει ξανακάνει ποτέ. Δεν υπάρχει πια καμία αλαζονία που να καλύπτει τον πόνο της, κανένα ψεύτικο χαμόγελο ή γρήγορα αστεία που να αποσπούν την προσοχή. Αντίθετα, υπάρχει μια ήσυχη αποφασιστικότητα, μια προθυμία να αντιμετωπίσει τα μέρη του εαυτού της από τα οποία συνήθιζε να τρέχει. Το να την βλέπω να αλλάζει είναι γλυκόπικρο. Με κάνει να νιώθω ελπίδα, ναι, αλλά και οδυνηρά συνειδητή για το πόσο πολύ έχει αγωνιστεί όλα αυτά τα χρόνια, χωρίς κανείς να το προσέξει πραγματικά. Ένα απόγευμα, καθώς καθαρίζουμε μαζί το διαμέρισμα της Κατερίνας, βρίσκω μια παλιά φωτογραφία κρυμμένη μέσα σε ένα σιρτάρι. Είμαστε οι τρεις μας, η μαμά, η Κατερίνα και εγώ, στη παραλία κατά τη διάρκεια ενός από τα καλοκαιρινά μας ταξίδια. Γελάμε, αγκαλιασμένοι, με τον ήλιο να δει πίσω μας σε αποχρώσεις του πορτοκαλί και του ροζ. Η λαιμό μου σφίγγεται καθώς της τη δείχνω. «Το θυμάσαι αυτό?» τη ρωτάω απαλά. Παίρνει τη φωτογραφία από τα χέρια μου, τα δάχτυλά της αγγίζουν απαλά τις άκρες. «Ναι», λέει, χαμογελώντας ελαφρά. «Το θυμάμαι. Ήταν πριν τα πράγματα περιπλέξουν. Πριν ή μετά?» Αντεπιτίθεμαι, σηκώνοντας ένα φρύδι. «Γιατί αν πιστεύεις ότι η ζωή ήταν ποτέ απλή, δεν πρόσεχες». Γελάει. Αυτή τη φορά είναι ένα αληθινό γέλιο, όχι το σπασμένο που κάποτε χρησιμοποιούσε για να κρύψει την αμηχανία της. «Σωστά», παραδέχεται. «Αλλά ίσως δεν πειράζει. Ίσως το περίπλοκο δεν είναι και τόσο κακό, αρκεί να το αντιμετωπίζουμε μαζί». Τα λόγια της μένουν στο μυαλό μου για πολύ μετά το τέλος του καθαρισμού. Μαζί. Αυτό είναι το κλειδί, έτσι δεν είναι? Όλα αυτά τα χρόνια νόμιζα ότι το να την προστατεύω σήμαινε να τα διορθώνω όλα μόνος μου, να κουβαλάω μόνος μου τα βάρη της, για να μην χρειάζεται να το κάνει εκείνη. Αλλά τώρα συνειδητοποιώ ότι αυτό δεν ήταν προστασία, ήταν απομόνωση. Η πραγματική δύναμη προέρχεται από το να στηριζόμαστε ο ένας στον άλλο, ακόμα και όταν τα πράγματα είναι δύσκολα, ακόμα και όταν πονάει. Λίγες εβδομάδες αργότερα, επισκέπτομαι τον τάφο της μαμάς για πρώτη φορά από τότε που συνέβησαν όλα. Το νεκροταφείο είναι ήσυχο, ο αέρας είναι καθαρός και μυρίζει πεύκα. Γονατίζω δίπλα στον τάφο της
και αφήνω ένα μπουκέτο αγριολούλουδα στη βάση του. «Σε ευχαριστώ», ψιθυρίζω, με τη φωνή μου να σπάει παρά τις προσπάθειές μου να μείνω ψύχρεμη. «Πού μας άφησες μια διέξοδο? Πού μας αγάπησες τόσο πολύ ώστε να σχεδιάσεις στιγμές όπως αυτή?» Καθώς κάθομαι εκεί, με τα δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό μου, νιώθω μια παράξενη αίσθηση γαλήνης να με κατακλείζει. Η μαμά μπορεί να έφυγε, αλλά η παρουσία της είναι ακόμα εδώ, στα μαθήματα που μου έμαθε, στην αγάπη που άφησε πίσω της, στον τρόπο που διαμόρφωσε αυτό που είμαστε σήμερα. Και παρόλο που θα μου λείψει πάντα, ξέρω ότι θα ήταν περήφανη για το πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Όταν επιστρέφω στο σπίτι, η Κατερίνα με περιμένει με ένα φλιτζάνι τσάι να αχνίζει στο πάγκο της κουζίνας. «Πώς πήγε?» με ρωτάει, με προσεκτικό, απαλό τόνο. Σταματάω ψάχνοντας τη σωστή λέξη. Καθαρτικό, σαν να είπα αντίο για πρώτη φορά. Κάνει νεύμα με το κεφάλι, καταλαβαίνοντας χωρίς να χρειάζονται περισσότερες εξηγήσεις. Μετά μου δίνει το τσάι, με ένα απαλό αλλά ειλικρινές χαμόγελο. «Σου αξίζει λίγη ηρεμία, Έλενα. Και στις δύο μας αξίζει. Και για πρώτη φορά την πιστεύω. Η ζωή δεν είναι τέλεια τώρα. Ακόμα μαλώνουμε, ακόμα σκοντάφτουμε σε παλιές πληγές, αλλά είναι καλύτερη, πιο υγιής, πιο ειλικρινής. Έμαθα να θέτω όρια χωρίς να αποκλείω τους ανθρώπους. Να εμπιστεύομαι ξανά, χωρίς να χάνω τον εαυτό μου στη διαδικασία». Η Κατερίνα άρχισε να αναλαμβάνει την ευθύνη για τις πράξεις της, ξαναχτίζοντας σιγά σιγά τις γέφυρες που έκαψε στο δρόμο της. Κανείς από τους δυο μας δεν είναι ο ίδιος άνθρωπος που ήμασταν πριν, και ίσως αυτό είναι το σημαντικό. Η ανάπτυξη σε αλλάζει, μερικές φορές με τρόπους που δεν περιμένεις. Αν έχεις βρεθεί ποτέ σε μια στιγμή όπου όλα φαινόταν χαλασμένα χωρίς επιστροφή, αν έχεις αναρωτηθεί ποτέ αν η θεραπεία είναι δυνατή, θέλω να ξέρεις αυτό. Είναι δύσκολη και επώδυνη και συχνά διαρκεί περισσότερο από όσο θα ήθελες, αλλά αξίζει τον κόπο. Γιατί κάθε ουλή έχει μια ιστορία και κάθε ιστορία έχει τη δύναμη να μας μεταμορφώσει. Οι μήνες περνούν και ο ρυθμός της ζωής μας αρχίζει να σταθεροποιείται σε κάτι νέο, κάτι πιο ήσυχο, πιο σταθερό. Η Κατερίνα μετακομίζει από το στενό διαμέρισμά της σε ένα μικρότερο, πιο κοντά στο δικό μου. Δεν είναι τέλειο, αλλά είναι διαχειρίσιμο. Και, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, φαίνεται ευτυχισμένη. Αρχίζει να δουλεύει με μερική απασχόληση σε ένα τοπικό καφέ, σερβίρει καφέ και κουβεντιάζει με τους πελάτες σαν να ανήκει εκεί. Το να την βλέπω να αλληλεπιδρά με τους ανθρώπους είναι σουρεαλιστικό. Είναι ακόμα μαγνητική, ναι, αλλά τώρα υπάρχει αυθεντικότητα πίσω από τη γοητεία της. Μια ζεστασιά που δεν ήταν πάντα ορατή στο παρελθόν. Η σχέση μας έχει αλλάξει επίσης, εξελισσόμενη σε κάτι που καμία από τις δύο δεν θα μπορούσε να προβλέψει. Δεν είμαστε πια μόνο αδελφές δεμένες με αίμα. Είμαστε σύμμαχοι, συνεργάτες που πορεύονται μαζί μέσα στην αναταραχή της ζωής. Η δυναμική μεταξύ μας είναι διαφορετική τώρα. Λιγότερο έχει να κάνει με το να προστατεύουμε η μία την άλλη από τον κόσμο και περισσότερο με το να κρατάμε χώρο η μία για την άλλη καθώς μεγαλώνουμε. Υπάρχουν στιγμές που παλιές πληγές ξαναβγαίνουν στην επιφάνεια, οξείες και απροσδόκητες, αλλά αντί να τις αφήνουμε να φουντώνουν, τις συζητάμε. Μερικές φορές είναι χαοτικό, ομό, άβολο, αλλά είναι ειλικρινές. Και η ειλικρίνεια, όπως έχω μάθει, είναι το θεμέλιο της πραγματικής σύνδεσης. Ο θείος Νίκος μας επισκέπτεται τακτικά, με την τραχιά συμπεριφορά του να μαλακώνει από μια σιωπηλή υπερηφάνεια. «Εσείς οι δύο είστε πιο δυνατές από ό,τι νομίζετε», μας λέει κατά τη διάρκεια μιας από τις επισκέψεις του, ακουμπώντας την πλάτη του στην καρέκλα με ένα ικανοποιημένο χαμόγελο. «Μην το χαραμίσετε». «Δεν θα το κάνουμε», απαντώ, ανταλλάσσοντας μια ματιά με την Κατερίνα. Το χαμόγελό της είναι μικρό αλλά ειλικρινές και μου λέει όλα όσα πρέπει να ξέρω. Είμαστε εντάξει. Όχι τέλειοι, όχι διορθωμένοι, αλλά εντάξει. Η Ελένη παραμένει η άγκυρά μας. Η σταθερή δύναμη που μας θυμίζει να γιορτάζουμε ακόμα και τις μικρότερες νίκες. Ένα βράδυ, μας καλεί για δείπνο, γεμίζοντας το τραπέζι με πιάτα που έφτιαχνε η μαμά. Καθώς καθόμαστε όλοι μαζί, τα γέλια αναμειγνύονται με τον ήχο των πυρουνιών στα πιάτα, νιώθω μια αίσθηση πληρότητας που δεν έχω νιώσει εδώ και χρόνια. Αυτό δεν είναι απλώς θεραπεία. Είναι αναδόμηση. Τούβλο, ανάμνηση, δημιουργούμε κάτι αρκετά ισχυρό για να αντέξει ό,τι κι αν έρθει. Από την πλευρά μου, άρχισα να γράφω ξανά ημερολόγιο, μια συνήθεια που εγκατέλειψα μετά το θάνατο της μαμάς. Το γράψιμο με βοηθά να επεξεργαστώ τα πάντα. Τον φόβο, τον θυμό, την αγάπη και δίνει μορφή στα μαθήματα που έμαθα στην πορεία. Γράφω για την εμπιστοσύνη, όχι ως κάτι εύθραυστο που σπάει εύκολα, αλλά ως κάτι ανθεκτικό,
ικανό να τεντώνεται και να λυγίζει χωρίς να σπάει. Γράφω για τη συγχώρεση, όχι ως ξεχασμό ή δικαιολογία, αλλά ως επιλογή να προχωρήσουμε μπροστά παρά τον πόνο. Γράφω για την οικογένεια, όχι ως μια ιδανική έννοια τελειότητας, αλλά ως μια ζωντανή, αναπνέουσα οντότητα που διαμορφώνεται από ατέλειες και θριάμβους. Η Κατερίνα παρατηρεί την αλλαγή σε μένα και το σχολιάζει ένα απόγευμα, ενώ περπατάμε στην παραλία. «Φαίνεσαι πιο ανάλαφρη», λέει με σκεπτική φωνή. «Σαν πιο ελεύθερη». «Νιώθω πιο ελαφρύς», παραδέχομαι, κλωτσώντας ένα βότσαλο στα κύματα. «Μάλλον αυτό σου κάνει το να αντιμετωπίζεις τους φόβους σου». Κάνει ναι με το κεφάλι, κοιτάζοντας τον ορίζοντα. «Πιστεύεις ότι θα σταματήσουμε ποτέ να τα κάνουμε θάλασσα?» «Σοβαρά?» «Μάλλον όχι», λέω γελώντας. «Αλλά ίσως ο στόχος δεν είναι να σταματήσουμε να κάνουμε λάθη. Ίσως είναι να μάθουμε πώς να τα διορθώνουμε, ή τουλάχιστον να προσπαθούμε». Τα χείλη της σχηματίζουν ένα χαμόγελο και για μία στιγμή μοιάζει με την αδελφή που μεγάλωσα λατρεύοντας, αυτή που κυνηγούσε τα ηλιοβασιλέματα και ονειρευόταν πιο μεγαλόπνοα από οποιονδήποτε άλλο. Αλλά τώρα την βλέπω διαφορετικά, όχι ως απρόσιτη, αλλά ως άνθρωπο, όμορφη, ατελής, ανθρώπινη. Όπως αλλάζουν οι εποχές, έτσι αλλάζουμε και εμείς. Η Κατερίνα αρχίζει να κάνει εθελοντική εργασία σε ένα κοινοτικό κέντρο, διδάσκοντας μαθήματα τέχνης σε παιδιά που της θυμίζουν τον εαυτό της στην ηλικία τους. Ανήσυχα, αναζητητικά, διψασμένα για επαφή. Μιλάει για αυτά με ένα είδος δέους, θαυμάζοντας την ανθεκτικότητα και τη δημιουργικότητά τους. «Μου δίνουν ελπίδα», λέει κάποτε, με τα μάτια της να λάμπουν. «Ελπίδα ότι και εγώ μπορώ να γίνω καλύτερη». Και βρισκόμουν να αναλαμβάνω ρόλους που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Άρχισα να καθοδηγώ νεαρές γυναίκες στη δουλειά, προσφέροντας καθοδήγηση και υποστήριξη με τρόπους που μου φαίνονταν σημαντικοί. Είναι παράξενο, σχεδόν ταπεινωτικό, να συνειδητοποιώ πόσα πολλά έχω να προσφέρω, όχι επειδή είμαι εξαιρετική, αλλά επειδή έχω ζήσει προκλήσεις που άλλοι μπορεί να αντιμετωπίσουν κάποια μέρα. Το να μοιράζομαι την ιστορία μου γίνεται μια μορφή ανταπόδοσης, ένας τρόπος να τιμήσω τους αγώνες που με διαμόρφωσαν. Ένα βράδυ, καθώς κάθομαι στο μπαλκόνι μου και κοιτάζω τα αστέρια, βγάζω ξανά τη φωτογραφία της μαμάς μου. Αυτή τη φορά, αντί για θλίψη, νιώθω ευγνωμοσύνη για τη σοφία της, τις θυσίες της, την ακλόνητη πίστη της σε εμάς. Της ψιθυρίζω μια υπόσχεση, απαλή αλλά σίγουρη. «Είμαστε καλά, μαμά. Θα ήσουν περήφανοι». Αν έχετε αναρωτηθεί ποτέ αν οι άνθρωποι μπορούν πραγματικά να αλλάξουν, αν έχετε αμφιβάλει ποτέ για τη δύναμη της δεύτερης ευκαιρίας, ελπίζω αυτή η ιστορία να σας υπενθυμίσει ότι η μεταμόρφωση είναι δυνατή. Δεν είναι εύκολη και δεν συμβαίνει από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά αξίζει κάθε βήμα, γιατί τελικά δεν έχει σημασία από πού ξεκινάμε, αλλά πού επιλέγουμε να πάμε. Καθώς σκέφτομαι όλα όσα έχουν συμβεί, συνειδητοποιώ ότι αυτή η ιστορία δεν αφορά μόνο την Κατερίνα και εμένα, αλλά κάτι πιο γενικό. Αφορά τους εύθραυστους, περίπλοκους δεσμούς που μας ενώνουν και το θάρρος που χρειάζεται για να κρατηθούμε όταν αυτοί οι δεσμοί μοιάζουν να χαλαρώνουν. Έχει να κάνει με τη συγχώρεση, όχι ως δώρο που κάνουμε στους άλλους, αλλά ως απελευθέρωση που δίνουμε στον εαυτό μας. Και πάνω απ' όλα έχει να κάνει με την αγάπη, την ατελή, ακατάστατη, ανθεκτική αγάπη που επιβιώνει ακόμα και όταν η εμπιστοσύνη κλονίζεται. Αυτό που με εντυπωσιάζει τώρα είναι πόσο η ζωή μας αντικατοπτρίζει αυτό που περάσαμε. Συχνά θεωρούμε την αγάπη ως κάτι αγνό και εύκολο, αλλά η αλήθεια είναι ότι σπάνια είναι απλή. Η αληθινή αγάπη απαιτεί δουλειά, σκληρή, χωρίς λάμψη. Μας ζητά να αντιμετωπίσουμε τους φόβους, τις ανασφάλειες και τα ελαττώματά μας, ενώ ταυτόχρονα να αφήνουμε χώρο για αυτά των άλλων. Απαιτεί υπομονή, ταπεινότητα και μερικές φορές την προθυμία να αφήσουμε πίσω την εικόνα που είχαμε για τους άλλους, προκειμένου να τους αποδεχτούμε όπως είναι πραγματικά. Ένα από τα πιο δύσκολα μαθήματα που έχω μάθει είναι ότι το να βοηθάς κάποιον δεν σημαίνει ότι τον διορθώνεις. Για πολύ καιρό πίστευα ότι ο ρόλος μου ήταν να προστατεύω την Κατερίνα από τα λάθη της, να καθαρίζω τα χάλια που άφηνε πίσω της. Αλλά κάνοντας αυτό, δεν την ενδυνάμωνε, την διευκόλυνε. Η ανάπτυξη συμβαίνει μόνο όταν αναλαμβάνουμε την ευθύνη για τις πράξεις μας, και καμία παρέμβαση δεν μπορεί να το αντικαταστήσει. Το να την αφήσω να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των επιλογών της, ακόμα και όταν αυτό μου ράγιζε την καρδιά, ήταν το πιο δύσκολο πράγμα που έχω κάνει ποτέ. Αλλά ήταν και το πιο ευγενικό. Αυτό το μάθημα έχει απήχηση πέρα από τις οικογενειακές σχέσεις. Σκεφτείτε τις σχέσεις στη δική σας ζωή.
Φιλίες που δοκιμάστηκαν από προδοσία, συνεργασίες που δοκιμάστηκαν από κακή επικοινωνία ή ακόμα και επαγγελματικές σχέσεις που φθείρονται από την απογοήτευση. Πόσες φορές έχετε προσπαθήσει να σώσετε κάποιον για να συνειδητοποιήσετε ότι δεν είναι δική σας δουλειά να τον σώσετε? Μερικές φορές η μεγαλύτερη πράξη αγάπης είναι να κάνεις ένα βήμα πίσω και να αφήσεις τους ανθρώπους να βρουν τον δικό τους δρόμο, ακόμα και αν αυτό σημαίνει να τους βλέπεις να σκοντάφτουν στην πορεία. Μία άλλη αλήθεια που έχω καταλάβει είναι ότι τα σημάδια δεν μας καθορίζουν, αλλά μας διαμορφώνουν. Ο πόνος που υπομένουμε αφήνει σημάδια, ναι, αλλά αυτά τα σημάδια αφηγούνται ιστορίες επιβίωσης, ανθεκτικότητας και μεταμόρφωσης. Μας θυμίζουν από πού έχουμε έρθει και πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Όταν κοιτάζω την Κατερίνα τώρα, δεν βλέπω μόνο την αδελφή που με πλήγωσε, αλλά τη γυναίκα που πάλεψε για να επιστρέψει από το χείλος του γκρεμού. Τα σημάδια της είναι ορατά, στον τρόπο που διστάζει πριν μιλήσει, στον προσεκτικό αισιοδοξισμό που δείχνει απέναντι στις νέες ευκαιρίες, αλλά είναι και όμορφα, απόδειξη ότι αρνήθηκε να μείνει σπασμένη. Και μετά υπάρχει η ιδέα της κληρονομιάς. Οι αποταμιεύσεις της μαμάς δεν ήταν μόνο χρήματα. Ήταν ένα μήνυμα, μια υπενθύμηση ότι η αγάπη διαρκεί, ακόμα και όταν οι άνθρωποι που αγαπάμε έχουν φύγει. Η απόφασή της να μας αφήσει αυτό το δίχτυ ασφαλείας δεν ήταν μόνο πρακτική, ήταν βαθιά. Μας εμπιστεύτηκε ότι θα ξεπεράσουμε τις δυσκολίες μας, ότι θα τιμήσουμε τη θυσία της γινόμενοι καλύτεροι άνθρωποι. Αυτό δεν είναι κληρονομιά, όχι η τελειότητα, αλλά η δυνατότητα, η πίστη ότι η επόμενη γενιά μπορεί να συνεχίσει αυτό που ξεκινήσαμε, βελτιώνοντάς το με τρόπους που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε. Σκεφτόμενοι αυτό, αναρωτιέμαι, τι είδους κληρονομιά χτίζω? Διδάσκω στους άλλους να εκτιμούν την ειλικρίνεια περισσότερο από την άνεση, την ανάπτυξη περισσότερο από τη στασιμότητα, τη σύνδεση περισσότερο από την απομόνωση. Αυτές οι ερωτήσεις με απασχολούν, με οθούν να ζήσω με σκοπό, να είμαι συνειδητή του αντίκτυπου που αφήνω πίσω μου. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε, αν έχετε αντιμετωπίσει προκλήσεις που σας ανάγκασαν να επαναπροσδιορίσετε την αγάπη, την εμπιστοσύνη ή τη συγχώρεση, θα ήθελα πολύ να ακούσω την εμπειρία σας. Έχετε ποτέ χρειαστεί να επιλέξετε ανάμεσα στο να προστατεύσετε τον εαυτό σας και να σταθείτε στο πλευρό κάποιου που αγαπάτε? Πώς διαχειριστήκατε την ένταση μεταξύ της ελπίδας και της αυτοσυντήρησης? Μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια παρακάτω. Σε τελική ανάλυση, το να αφηγείς σε μια ιστορία δεν είναι μόνο το να μιλάς, αλλά και το να ακούς, να συνδέεσαι και να βρίσκεις νόημα στις διαδρομές των άλλων.